και κύριοι, χαίρετε. Η κατάσταση της ελληνικής οικονομίας και οι αναπτυξιακές προοπτικές για τη χώρα μας είναι το θέμα που θα συζητήσουμε απόψε. Με αφορμή την πρόσφατη ψήφιση του νόμου του Υπουργείου Ανάπτυξης και Επενδύσεων για την απλούστευση του πλαισίου άσκησης οικονομικών δραστηριοτήτων, αλλά και τις προσδοκίες που καλλιεργούνται για την δυνατότητα απορρόφησης κοινοτικών κονδυλίων, τόσο μέσω του Ταμείου Ανάκαμψης όσο και μέσω του ΕΣΠΑ 2021-2027, θα σχολιάσουμε τις προβλέψεις για αύξηση του ΑΕΠ, τόνωση της ιδιωτικής κατανάλωσης και ενίσχυση επενδύσεων και εξαγωγών με βάση το μεσοπρόθεσμο πλαίσιο δημοσιονομικής στρατηγικής 2022-2025. Σε λίγο θα συνομιλήσουμε με εκπροσώπους των κομμάτων. Στο πρώτο μέρος της συζήτησης θα συναντήσουμε τον Γιάννη Ανδριανό από τη Νέα Δημοκρατία και τον Γιάννη Σαρακιώτη από τον ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία. Στο δεύτερο μέρος θα συνομιλήσουμε με τον Μιχάλη Κατρίνη από το Κίνημα Αλλαγής και τον Γιώργο Λογιάδη από το ΜέΡΑ25. Ας δούμε όμως πρώτα ένα βίντεο με τις ρυθμίσεις του νόμου του Υπουργείου Ανάπτυξης και Επενδύσεων. Ο νόμος του Υπουργείου Ανάπτυξης και Επενδύσεων με τίτλο «Απλούστευση του πλαισίου άσκησης οικονομικών δραστηριοτήτων, αρμοδιότητας των Υπουργείων Υποδομών και Μεταφορών, Υγείας και Τουρισμού» προβλέπει αλλαγές στις διαδικασίες αδειοδότησης και ίδρυσης επιχειρήσεων. Οι νέες οικονομικές δραστηριότητες που περιλαμβάνονται είναι επιχειρήσεις οδικής βοήθειας οχημάτων και συνεργατών οδικής βοήθειας οχημάτων, σχολές οδηγών αυτοκινήτων και μοτοσυκλετών και κέντρων θεωρητικής εκπαίδευσης υποψηφίων οδηγών. Σχολές και κέντρα επαγγελματικής κατάρτισης για την χορήγηση πιστοποιητικού επαγγελματικής ικανότητας σε οδηγούς οχημάτων μεταφοράς επιβατών και εμπορευμάτων. Αυτοτελεί διαιτολογικά γραφεία και πολυδύναμες διαιτολογικές μονάδες, εργαστήρια αισθητικής, τουριστικά γραφεία, τουριστικές επιχειρήσεις οδικών μεταφορών, μονάδες ιαματικής θεραπείας, κέντρα ιαματικού, τουρισμού, θερμαλισμού, κέντρα θαλασσοθεραπείας, ειδικά τουριστικά λεωφορεία δημόσιας χρήσης. Η απλούστευση της διαδικασίας αφορά κυρίως την υπαγωγή των συγκεκριμένων οικονομικών δραστηριοτήτων στο καθεστώς της γνωστοποίησης, χωρίς την έκδοση ατομικής διοικητικής πράξης, ενώ στις περιπτώσεις που υπάρχει σημαντικός κίνδυνος στο δημόσιο συμφέρον από την άσκηση της δραστηριότητας, ο οποίος δεν μπορεί να αντιμετωπιστεί μέσω της απλής γνωστοποίησης, υπάγεται στο καθεστώς της προηγούμενης έγκρισης και προβλέπεται για λόγους ασφαλείας έγκριση από την αρμόδια αρχή. Στο δεύτερο μέρος του νόμου ρυθμίζεται η αδειοδότηση μεταποιητικών δραστηριοτήτων και δραστηριοτήτων εφοδιαστικής και η ανάπτυξη επιχειρηματικών πάρκων. Συγκεκριμένα, συμπεριλαμβάνονται στους οργανωμένους υποδοχής μεταποιητικών και επιχειρηματικών δραστηριοτήτων, τα επιχειρηματικά πάρκα μεμονωμένης μεγάλης μονάδας και η εγκατάσταση βιομηχανικών δραστηριοτήτων εντός των οργανωμένων υποδοχέων. Ακόμη, περιλαμβάνονται ρυθμίσεις για την αδειοδότηση τεχνικών επαγγελματικών δραστηριοτήτων, προβλέπονται έλεγχοι της διυπηρεσιακής μονάδας ελέγχου αγοράς, εγκυρότητα πράξεων εκπροσώπησης νομικών προσώπων και εταιριών και ορισμός αρμόδιας αρχής καταγγελιών και κυρώσεων διασυνοριακών συναλλαγών. Ο νόμος περιλαμβάνει τροπολογία του Υπουργείου Οικονομικών για μόνιμη μείωση κατά 30% του ΦΠΑ στα 5 νησιά του Ανατολικού Αιγαίου και συγκεκριμένα σε Λέρο, Λέσβο, Κο, Σάμο και Χίο. Ακόμη περιλαμβάνονται τροπολογίες του Υπουργείου Ανάπτυξης και Επενδύσεων σχετικά με τη χορήγηση προθεσμιών υλοποίησης επενδυτικών σχεδίων, τη διαχείριση αναφορών και καταγγελιών των καταναλωτών, την εκτέλεση υποχρεώσεων του ΟΑΕΔ προς την ελληνική βιομηχανία ζάχαρης, την κάλυψη αναγκών φύλαξης της Πανελλήνιας Έκθεσης Λαμίας, τις αποσπάσεις προσωπικού στον Οργανισμό Βιομηχανικής Ιδιοκτησίας, τα δημοτικά και περιφερειακά δίκτυα, αλλά και την αγροτική δραστηριότητα και διαχείριση ΑΠΕ. Ο ορισμός ειδικών υπηρεσιών ως υπηρεσιών διαχείρισης των τομεακών και περιφερειακών προγραμμάτων ανάπτυξης, του Εθνικού Προγράμματος Ανάπτυξης, καθώς και ρυθμίσεις του Υπουργείου Ναυτιλίας και Νησιωτικής Πολιτικής για τα οδηπορικά έξοδα στελεχών του λιμενικού σώματος, την παράταση επιδότησης των ανέργων ναυτικών, τα μέτρα στήριξης της ναυτικής εργασίας και των ναυτεργατικών οργανώσεων, τη δυνατότητα για επιχορηγήσεις στήριξης από την πανδημία των οργανισμών λιμένων, τα τραπεζοκαθίσματα στον Αιγιαλό και σε καταστήματα υγειονομικού ενδιαφέροντος, τις πλωτές εξέδρες που έχουν ερευνητικούς σκοπούς. Και να περάσουμε στο πρώτο μέρος της συζήτησής μας. Έχω την χαρά να φιλοξενώ στο στούντιο τον κύριο Γιάννη Ανδριανό, εισηγητή της Νέας Δημοκρατίας. Καλησπέρα και καλώς ήρθατε. Καλησπέρα κύριε Κουλούρη, καλησπέρα στους τηλεθεατές μας. Μας κάνετε και ποδαρικό. Είμαστε, καλό να πούμε, εμβολιασμένοι εδώ στο στούντιο και ελπίζουμε πολύ σύντομα να έχουμε και τον κύριο Γιάννη Σαρακιώτη επίσης στο στούντιο. Τώρα τον συναντούμε προσωρινά μέσω Skype. Καλησπέρα κύριε Σαρακιώτη από το ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία, αναπληρωτής τομέα της ανάπτυξης. Και καλό μήνα. Επίσης, να είστε όλοι καλά. Και πάμε να δούμε αυτό το νόμο. Παρουσιάσαμε τις σημαντικότερες ρυθμίσεις, κύριε Ανδριανέ.
Με ποιον τρόπο επιταχύνει τις επενδύσεις σε αυτός ο νόμος και ποιο είναι το εύρος των οικονομικών δραστηριοτήτων? Καταρχήν να πω, κυρία Κουλούρη, πάλι καλό μήνα σε όλους μας, σε όλους τους Έλληνες και τις Ελληνίδες, γιατί είναι και αυτός ένας δύσκολος μήνας με την πανδημία. Και με την ευκαιρία αυτή θέλω να κάνω άλλη μια έκκληση να εμβολιαστούν όσο το δυνατόν περισσότεροι, γιατί αυτή η πράξη ευθύνης απέναντι στον συνάνθρωπο είναι πράξη αλληλεγγύης και είναι πράξη η οποία θα μας βάλει, θα μας δώσει ακόμα τη δυνατότητα να κάνουμε κάποια ακόμα περισσότερα βήματα προς την κανονικότητα. Και είναι και μια πράξη υπευθυνότητας, η οποία θα βοηθήσει και την υγεία μας και την οικονομία. Από τις μεταλλάξεις, πρέπει να είμαστε βεβαίως προσεκτικοί, να τηρούμε τα μέτρα, αλλά έκκληση να εμβολιαστούν όσο δυνατόν περισσότεροι. Είναι έκκληση, παράκληση, το οφείλουμε στον συνάνθρωπό μας. Mm-hmm. Και βεβαίως και στην ειδική οικονομία και στην κοινωνία μας γενικότερα, γιατί βεβαίως όλες οι κοινωνικές τάξεις, οι επαγγελματικές ομάδες υποφέρουν, η εθνική μας οικονομία υποφέρει και βεβαίως η κυβέρνηση από την πλευρά της κάνει ό,τι είναι δυνατόν και γι' αυτό να στηρίξουμε την εθνική οικονομία και να δώσουμε όθηση ανάπτυξης και το νομοσχέδιο αυτό που συζητάμε, δηλαδή, σε αυτή την κατεύθυνση είναι. Το οποίο είναι έρχεται αμέσως μετά το lockdown ακριβώς, και θα έρθει και άλλο ένα νομοσχέδιο. Απλουστεύει πολλές διαδικασίες που διευκολύνει κυρίως μικρομεσαίους επαγγελματικές επιχειρήσεις στις διαδικασίες αδειοδότησης που γίνονται μέσω της γνωστοποίησης και όχι στην γραφειοκρατική έτσι, διαδικασία που προϋπήρχε. Όλο αυτό λοιπόν το νομοσχέδιο που βρήκε και θετική ανταπόκριση και οφείλω να το πω και από την αξιωματική αντιπολίτευση αλλά και από το κίνημα αλλαγής. Και οι άλλοι, τα άλλα κόμματα δεν είχαν ιδιαίτερες αντιδράσεις ή διαφορετικές απόψεις, γιατί έχει πολύ θετικά στοιχεία. Δηλαδή, ποιος μπορεί να διαφωνήσει, για παράδειγμα, στη μείωση του ΦΠΑ στα 5 νησιά μας, στην Κόλ, Έρο, Λέσβο, Σάμο και Χίο, που φιλοξενούν τις δομές προσφύγων, για τη μείωση του ΦΠΑ. Δηλαδή, πραγματικά, εκτός από τις διατάξεις που είναι πολύ θετικές, μεταρρυθμιστικές, στην κατεύθυνση της στήριξης της ανταγωνιστικότητας της εθνικής οικονομίας. Είναι μια μεταρρυθμιστική προσπάθεια που σε πολλά πεδία της δημόσιας δράσης συνδυάζει την οικονομική αποτελεσματικότητα με την κοινωνική συνοχή mm-hmm. και την δικαιοσύνη, μπορώ να πω. Είναι σε βάρος των ελέγχων αυτό που γίνεται... Όχι, μπορεί να γίνει έλεγχος ανά πάσα στιγμή, γιατί υπήρξε μια κριτική ως προς ναι. αυτό. Καταρχήν θέλω να πω και από τους εκπροσώπους των φορέων, θετικά αντιμετωπίστηκε και στις αρμόδιες επιτροπές, στη αρμόδια επιτροπή στις συνεδριάσεις. Δεν εμποδίζει τον έλεγχο, δίνουμε όμως τη δυνατότητα, με υπευθυνότητα, όποιος θέλει να ακολουθήσει μια διαδικασία για την επιχείρηση, για την αδειοδότηση της επιχείρησης, να μην μπλέκει στα γρανάζια της γραφειοκρατίας, mm-hmm. καθυστερήσεις. Να τον διευκολύνουμε, γιατί αυτό είναι πραγματικά ένα δυσβάσταχτο βάρος για τους μικρομεσαίους. Και βεβαίως ο έλεγχος θα γίνει και όποιος παρανομήσει. Υπάρχουν οι προβλεπόμενες κυρώσεις. Βεβαίως. Το πληροφοριακό σύστημα είναι έτοιμο να ανταποκριθεί, γιατί άκουγα ότι υπήρχε ένα ζήτημα και ότι δεν είναι σε πλήρη λειτουργία. Όπως έχετε διαπιστώσει κι εσείς, αλλά και ο ελληνικός λαός ολόκληρος, έχουν γίνει άλματα σε αυτόν τον τομέα. Το συγκεκριμένο Υπουργείο και ο Υπουργός, ο Κυριάκος Κερακάκης, κάθε μέρα κάνει βήματα εξυγχρονισμού και πιστεύω ότι τα όποια προβλήματα υπάρχουν θα λυθούν. Ήδη επενδύουμε σε αυτόν τον τομέα και όπως ξέρετε και από το Σχέδιο Σταθερότητας και Ανάπτυξης, ένα μεγάλο κομμάτι πηγαίνει στον ψηφιακό μετασχηματισμό του κράτους. Μετάβαση είναι... έτσι, και τον ψηφιακό μετασχηματισμό. Mm-hmm. που πραγματικά το έχουμε διαπιστώσει όλοι, από την άλλη συνταγογράφηση μέχρι... Μέχρι τον εμβολιασμό που όλα τα μηνύματα έρχονται στο κινητό μας. Άλματα και για να έχουν γίνει σε μικρό χρονικό διάστημα mm-hmm. και σε βεβαίως δύσκολες περίοδους. Έτσι, γιατί δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι είμαστε σε μια περίοδο δύσκολη για όλους μας, για όλη την κοινωνία πάνω απ' όλα, mm-hmm. αλλά και δυσκολίες οι οποίες γίνονται όμως και ευκαιρίες από την πλευρά της κυβέρνησης, της Νέας Δημοκρατίας και του Κυριάκου του Μητσοτάκη. Που αξιοποιεί λοιπόν κάθε δυνατό εργαλείο
με μια κατεύθυνση, δηλαδή την ανάπτυξη, γιατί αυτό θα φέρει θέσεις εργασίας και τέλος πάντων θα μας περάσει στην επόμενη μέρα. Πάμε να δούμε τι λέει και η αξιωματική αντιπολίτευση. Βεβαίως. Ο κύριος Σαρακιώτης. Δώσατε τη θετική ψήφο σας, κύριε Σαρακιώτη, σαν κόμμα. Να υπενθυμίσω ότι το 2016 είχαν ψηφιστεί και άλλοι δύο νόμοι που αφορούσαν στην απλούστευση των διαδικασιών, την επιτάχυνση των διαδικασιών στις επενδύσεις επί ΣΥΡΙΖΑ. Και τώρα είπατε κι εσείς τον ναι, βεβαίως έχετε ασκήσει και κάποια κριτική. Να ακούσουμε και τα θετικά αλλά και τις ενστάσεις σας. Κυρία Κουλούρη, όπως πολύ σωστά αναφέρατε και ανέφερε και ο κύριος Ανδριανός, ένα μείζον ζήτημα το οποίο απασχολεί και απασχολούσε όλο τον χώρο της οικονομίας, τον επιχειρηματικό κόσμο, ήταν η γραφειοκρατία για την έναρξη διαφόρων εργασιών. Υπήρξε από το παρελθόν προσπάθεια για την επιτάχυση αυτών των διαδικασιών, οι οποίες προσπάθειες δεν τελεσφόρησαν. Να θυμίσω ότι ο νόμος 4262 του 2014, γνωστός και ως νόμος Χατζηδάκη, προσπάθησε να θέσει ένα ενιαίο πλαίσιο αδειοδότησης όλων των οικονομικών δραστηριοτήτων. Όμως ουδέποτε εφαρμόστηκε, ήταν ένας μη λειτουργικός νόμος, είχε δεχθεί τα πειρά από τους φορείς οι οποίοι δραστηριοποιούνται στους συγκεκριμένους τομείς και επέτεινε την διαδικασία, αύξανε τη γραφειοκρατία κατά κύριο λόγο και αυτός ήταν ο μείζον, ο κυριότερος λόγος μη εφαρμογής του νόμου του 44-42 του 2014. Έτσι φτάνουμε στο 2016, όπου μετά από πολύ σκληρή δουλειά του τότε αρμόδιου υπουργού αλλά και με διαβούλευση με τους φορείς, φτάνουμε στο νόμο 44-41 και στο νόμο 44-42 του 2016. Που πραγματικά είναι ένα νομοθετικό πλαίσιο καινοτόμο. Έγινε μία τομή στον τομέα της αδειοδότησης των οικονομικών, για την άσκηση οικονομικών δραστηριοτήτων. Και ήταν ένα μεγάλο ποσοστό οικονομικών δραστηριοτήτων στο οποίο δόθη λύση. Ακριβώς. Εκείνη την περίοδο. Για να έρθουμε λοιπόν τώρα στο σήμερα. Πόσο περισσότερο συμβάλλει και αυτός ο νόμος στην ανάπτυξη, γιατί αυτό είναι το ζητούμενο την περίοδο πλέον αυτή μετά από τα lockdown. Αυτό που συνέβη με τον νόμο που ψηφίσαμε την περασμένη εβδομάδα, αλλά και έναν αντίστοιχο νόμο που ψηφίσαμε προτριμήνου, είναι η ένταξη των υπολείπων διαδικασιών, γιατί το 2016 δημοσιεύθηκε και ένας οδικός χάρτης για την ένταξη διαφόρων τομέων στο συγκεκριμένο πλαίσιο που εισήγαγε τη γνωστοποίηση ως απλουστευμένη αδειοδοτική διαδικασία. Με τους δύο τελευταίους νόμους μπαίνουν συγκεκριμένοι τομείς της οικονομίας οι οποίοι δεν είχαν ενταχθεί το προηγούμενο χρονικό διάστημα στο συγκεκριμένο πλαίσιο. Να τονίσω ότι είχε προβλεφθεί με τους νόμους του 2016 και η δημιουργία του ΟΨΑΔΕ, ενός ολοκληρωμένου πληροφοριακού συστήματος, το οποίο θα υπήρχε εμπλοκή του τόσο στην αδειοδότηση όσο και στην ελεγκτική διαδικασία εν συνεχεία. Δυστυχώς υπήρξαν καθυστερήσεις στο προηγούμενο χρονικό διάστημα και μόλις πριν από δύο εβδομάδες είχαμε τον ανάδοχο για το πληροφοριακό αυτό σύστημα. Οπότε σταδιακά επιλύεται το ζήτημα αυτό. Ακριβώς. Από εκεί και πέρα αυτό που ανέφεραν και αρκετοί φορείς και είναι το μείζον και οφείλουμε όλοι να το παρακολουθούμε το επόμενο χρονικό διάστημα είναι το κατά πόσο είναι στελεχωμένοι οι ελεγκτικοί φορείς, κατά πόσο οι ελεγκτικοί φορείς μπορούν να ανταπεξέλθουν των αρμοδιοτήτων τους και να ασκήσουν τους ελέγχους στις επιχειρήσεις οι οποίες θα προχωρήσουν, θα ενταχθούν στο νέο πλαίσιο. Είναι το ζήτημα της επόμενης μέρας. Mm-hmm. Κύριε Ανδριανέ, θέλω να ρωτήσω πώς θα αξιοποιήσετε τα λεγόμενα κουφάρια, τα εγκαταλελειμμένα βιομηχανικά κτίρια που τα βλέπουμε σε πάρα πολλούς νομούς της χώρας. Πραγματικά είχε την ιδέα ο υπουργός, ο κύριος Γεωργιάδης, με τους συνεργάτες του, να δώσει τη δυνατότητα μέσω διατάξεων και ρυθμίσεων να αξιοποιηθούν αυτά τα παλιά, τα λεγόμενα κουφάρια, τα εγκαταλειμμένα κτίρια, εργοστάσια. Παλιές βιομηχανίες, οι οποίες μένουν αναξιοποιητές. Και δίνει τη δυνατότητα να αξιοποιηθούν αυτά τα παλιά κτίρια, λοιπόν, από νέους επενδυτές. Τους δίνει κίνητρα, τους δίνει διευκολύνσεις. Δηλαδή θα βρουν ένα έτοιμο κτίριο, το οποίο θα πρέπει που θα μπορέσουν να το προσαρμόσουν, να κάνουν τις αλλαγές χωρίς
ιδιαίτερη γραφειοκρατία, χωρίς προβλήματα. Δηλαδή είναι μια διευκόλυνση να δώσουμε και λύση, όπου υπάρξει βεβαίως ενδιαφέρον από επιχειρηματίες, σε αυτό το φαινόμενο που υπάρχει και το βλέπουμε σε βλέπετε πολλά σημεία της Ελλάδας. Βλέπετε να υπάρχει ανταπόκριση σε αυτό? Θα το δούμε στην πορεία. Θεωρώ ότι είναι ένα κίνητρο και θα υπάρξει από το να φτιάξει δηλαδή μια καινούρια, εκτός αν χρειάζονται ειδικές προδιαγραφές. Αν μπορεί να αξιοποιήσει τις υπάρχουσες εγκαταστάσεις, είναι νομίζω πολύ πιο εύκολο να δοθούν σχετικές άδειες και οι διαδικασίες και να αξιοποιηθούν αυτά τα εγκατελειμμένα κτίρια προς όφελος βεβαίως και της τοπικής κοινωνίας, του περιβάλλοντος και της εθνικής οικονομίας. Στο περιβάλλον θα ερχόμουν, στο περιβάλλον για τα επιχειρηματικά πάρκα και για τους συντελεστές δόμησης, γιατί ακούστηκε τέλος πάντων ότι αν θα υπάρξουν κάποιες υπερβάσεις, αν θα είναι σύμφωνες με τις περιβαλλοντικές διατάξεις, με την προστασία της φύσης. Πρέπει να είμαστε φιλικοί. Βεβαίως και στην προστασία του περιβάλλοντος και βεβαίως σε κάποιες ρυθμίσεις που να διευκολύνουμε και τις επιχειρήσεις, πάντα βεβαίως με σεβασμό στο περιβάλλον. Θεωρώ ότι είναι ισορροπημένο το νόμος πλέον και έχει όλες τις προβλέψεις, γιατί η ευαισθησία της κυβέρνησης και του ίδιου του Πρωθυπουργού, του κ. Μητσοτάκη, προς την προστασία του περιβάλλοντος είναι δεδομένη και το αποδεικνύει με κάθε ευκαιρία. Πάντως είναι ένα νομοσχέδιο, όπως είπε και ο συνάδελφος, με θετικές αλλαγές στο ρυθμιστικό περιβάλλον, της επιχειρηματικότητας και επιλύει και υπαρκτά επιτακτικά προβλήματα. Βεβαίως το θέμα της στελέχωσης των υπηρεσιών για τους ελέγχους που πρέπει να γίνονται απαραίτητα είναι ένα θέμα το οποίο πιστεύω ότι η κυβέρνηση το έχει βάλει ως προτεραιότητα. Και εδώ είμαστε να δούμε την αποτελεσματικότητα, γιατί θεωρώ ότι το πλαίσιο αυτό το νομοθετικό είναι ένα πολύ ευνοϊκό για πολλές κατηγορίες επιχειρηματιών, επιχειρήσεων, όπως επιχειρήσεις και συνεργάτες οδικής βοήθειας, σχολές οδηγών αυτοκινήτων, μοτοσυκλετών, τουριστικά, ιαματικά ή πολυδύναμες διοντολογικές μονάδες, εργαστήρια αισθητικής, τουριστικά γραφεία, τουριστικές επιχειρήσεις οδικών μεταφορών, κέντρα θαλασσοθεραπείας. Δηλαδή είναι τομείς οι οποίοι βοηθούν ουσιαστικά στην ανάπτυξη και στον τουρισμό. Μάλιστα. Και η υπαγωγή δηλαδή αυτών των συγκεκριμένων οικονομικών δραστηριοτήτων στο καθεστώς της γνωστοποίησης είναι πραγματικά μια ουσιαστική απλούστευση και διευκόλυνση στους ανθρώπους που θέλουν να μπουν σε αυτόν τον τομέα. Κύριε Σαρακιώτη, εσείς πώς βλέπετε την αξιοποίηση των βιομηχανικών κτιρίων τα οποία βρίσκονται εγκαταλελειμμένα και πώς βλέπετε τις ρυθμίσεις για τα επιχειρηματικά πάρκα? Και θα ήθελα και ένα σχόλιο για την επένδυση στο ελληνικό, η οποία πλέον θα πάρει σάρκα και ωστά μετά την μεταβίβαση στη Lambda Development. Παρά το γεγονός ότι έχουν περάσει 2 χρόνια, έτσι, και όχι η πρώτη εβδομάδα μετά την ανάληψη διακυβέρνησης της χώρας από τη Νέα Δημοκρατία, όπως υποσχόταν ο σημερινός Πρωθυπουργός, ο κύριος Μητσοτάκης, όπως μας έλεγε ο Υπουργός Ανάπτυξης. 2 χρόνια μετά, και το μόνο που έχουμε δει στο ελληνικό, κυρία Κουλούρη, είναι να γκρεμίζονται κάποια 2, 3, 4, 5, 10 κτίρια σε σύνολο κάποιων εκατοντάδων. Ήταν μία από τις προεκλογικές υποσχέσεις της Νέας Δημοκρατίας, η οποία είχε γίνει η σημαία, και βλέπουμε ότι καθυστέρησε 2 χρόνια για να προχωρήσει σε μία υπογραφή. Επιλύθηκαν τα προηγούμενα χρόνια επί διακυβέρνησης ΣΥΡΙΖΑ μείζωνα ζητήματα που έχουν να κάνουν με τη συγκεκριμένη επένδυση, είτε έχει να κάνει με το δασαρχείο, με την αρχαιολογική υπηρεσία, με την κατάσταση πολλών υπηρεσιών και φορέων που λειτουργούσαν στο χώρο του ελληνικού. Να σας αναφέρω χαρακτηριστικά μόνο το ΕΛΚΕΘΕ, όπου είχε δοθεί ουσιαστικά εντολή από την προηγούμενη κυβέρνηση το 2014 επί Αντώνη Σαμαρά, είχε δοθεί εντολή στο ΕΛΚΕΘΕ να μετεγκατασταθούν χωρίς να υπάρχει καν μια χρηματοδότηση για τη μετάβαση, να μην υπάρχει καν ένα πλαίσιο για το πώς
το σημαντικό αυτό ερευνητικό μας κέντρο θα προχωρήσει, θα συνεχίσει την λειτουργία του. Από εκεί πέρα εγώ θα ήθελα να επισημάνω ότι έχει κάνει πολλές φορές πάντως ο κύριος Γεωργιάδης αναφορές στη διακυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ ως προς το ελληνικό και στις προσπάθειες που έγιναν και επί της δικής σας κυβερνήσεως να προχωρήσει αυτή η πολύ μεγάλη, εμβληματική τέλος πάντων, επένδυση. Και παρά το γεγονός, κυρία Κουλούρη, ότι άλλα έλεγε προεκλογικά, μετεκλογικά δεν θα είμαι άδικος και θα αναγνωρίσω ότι έχει δώσει και προσωπικά συγχαρητήρια στον κύριο Φλαμπουράρη, ας πούμε, στην κυρία Πέρκα, οι οποίοι ήταν από τους ανθρώπους οι οποίοι εργάστηκαν και συνέβαλαν στην επίλυση πολλών ζητημάτων αυτής της σύνθετης και μεγάλης επένδυσης. Από εκεί και πέρα δεν μπορώ να μην αναφέρω ότι θα πρέπει η Νέα Δημοκρατία να σταματήσει να φέρνει μια τροπολογία στην οποία περιέχονται θετικές διατάξεις, την οποία με χαρά θα υπερψηφίζαμε, να εντάσσει σε αυτή διατάξεις όπως αυτή που είδαμε σε τελευταία τροπολογία για το γεγονός ότι οι αναπτυξιακές εταιρείες των Δήμων δεν θα περνούν η έγκρισή τους από το Δημοτικό Συμβούλιο, αλλά από την Οικονομική Επιτροπή. Άλλο ένα βήμα για την απαξίωση των Δημοτικών Συμβουλίων. Κάτι το οποίο δυστυχώς πέρασε στα ψηλά και δημοσιογραφικά θα πρέπει να αναφέρω. Έχουμε αυτή τη στιγμή και καθημερινά βάζει ένα ακόμη λιθαράκι η σημερινή κυβέρνηση στην αποδυνάμωση των Δημοτικών Συμβουλίων. Πλέον έχουμε Δημοτικούς Συμβούλους οι οποίοι δεν έχουν ακόμη και τις κυβερνητικής παράταξης, της παράταξης του Δημάρχου που αναλαμβάνει τη διαχείριση του Δήμου και δεν γνωρίζουν τι συμβαίνει, τι λαμβάνει η χώρα στο Δήμο. Γιατί όλα πλέον περνούν από ένα ολιγομελές όργανο, αυτό της Οικονομικής Επιτροπής. Είναι πλήγμα στη διαφάνεια, είναι πλήγμα στη δημοκρατική διακυβέρνηση των Δήμων. Θέλετε να κάνετε κάποιο σχόλιο, κύριε Ανδριένα, πάνω σε αυτό. Δεν το συζητώ για το ελληνικό καταρχήν, ναι. Έτσι, γιατί εδώ θα διαφωνήσω πλήρως με τον συνάδελφο, γιατί η Νέα Δημοκρατία αυτό που είπε και προεκλογικά και μετεκλογικά το τηρεί, το έχει εφαρμόσει. Αυτό το έργο παίρνει σάρκα και οστά, κύριε συνάδελφε, και παρά το γεγονός πράγματι υπήρξαν στελέχη του ΣΥΡΙΖΑ, όπως έχει αναγνωρίσει και ο κ. Γεωργιάδης, που στήριξαν αυτή την προσπάθεια, παρά το γεγονός ότι υπήρξαν και πολλά στελέχη τα οποία πολέμησαν αυτή την επένδυση με δηλώσεις, κινητοποιήσεις. Γενικά ήταν αντίθετοι και δημόσια το είχαν εκφράσει αυτή την άποψη. Είναι μια μεγάλη επένδυση το ελληνικό. Ξεκινάει, μπορεί να υπήρξαν κάποιες καθυστερήσεις γιατί έπρεπε να λυθούν προβλήματα τα οποία δεν λύθηκαν προηγουμένως, τα προηγούμενα χρόνια, λύθηκαν μέσα στη διετία. Σημασία όμως έχει ότι αυτό το μεγάλο αναπτυξιακό έργο παίρνει και σάκα και οστά. Ήδη τον Ιούλιο, το μήνα πλέον που άρχισαμε να διανύουμε από σήμερα, ξεκινούν οι πρώτοι διαγωνισμοί, κυρία Κουλούρη, για την υλοποίηση έργων υποδομής συνολικού ύψους 500 εκατομμυρίων ευρώ, από τα οποία τα μισά θα δημοπρατηθούν φέτος και τα υπόλοιπα το 2022. Και επενδύσεις 2,5 δισεκατομμύρια την πρώτη πενταετία. Είναι λοιπόν ένα μεγάλο έργο. Η κυβέρνηση του Κυριάκου του Μητσοτάκη, ο Αντώνης Σαμαράς ως πρωθυπουργός και η κυβέρνηση, ο Άδωνης ο Γεωργιάδης, ο ΣΥΡΙΖΑ, δουλέψανε σε αυτή την κατεύθυνση. Λύθηκαν προβλήματα. Σημασία έχει ότι αυτό το έργο, το μεγάλο, το αναπτυξιακό, έχει πλέον δρομολογηθεί, θα το δούμε να υλοποιείται. Και επομένως η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας και ως αντιπολίτευση αξιωματική, αυτά που έλεγε τότε, λέει και σήμερα, υλοποιεί λοιπόν αυτό το έργο και θα το δούμε πλέον να δημιουργεί και να δίνει μια όθηση στην οικονομία. Εθνική οικονομία και βεβαίως νέες θέσεις, χιλιάδες θέσεις εργασίας, που είναι πολύ σημαντικό και είναι ζητούμενο την εποχή τη δύσκολη που ζούμε. Να μείνουμε λίγο και βεβαίως να πούμε ότι εδώ γίνονται μεγάλα έργα. Δηλαδή έχει δρομολογηθεί, ανακοινώθηκε ότι θα ξεκινήσει η κατασκευή της γραμμής 4 του μετρό, έτσι, που είναι προϋπολογισμού 1,2 δις από τον Υπουργό τον Κώστα Καραμαλή, ανακοινώθηκε στις προηγούμενες μέρες. Λοιπόν, είναι έργα τα οποία είναι πολύ σημαντικά και θα δώσουν μια σημαντική, όπως είπα, αναπτυξιακή όθηση
στην οικονομία και βεβαίως να μείνουμε τώρα στην κοινωνία. Στη μεγάλη εικόνα της οικονομίας. Και κύριε Σαρακιώτη, δώστε μου ένα λεπτό να παρακολουθήσουμε τις δηλώσεις του κυρίου Στουρνάρα κατά την επίδοση της ενδιάμεσης έκθεσης της Τράπεζας της Ελλάδος στον πρόεδρο της Βουλής πριν από δύο μέρες. Να δούμε ποιες είναι οι προβλέψεις για τους ρυθμούς ανάπτυξης. Να έρθουμε εδώ να τους σχολιάσουμε. Αναγνωρίζουμε ότι η αβεβαιότητα συνεχίζεται. Ακούτε για τις για τις μεταβολές του ιού. Θεωρούμε όμως, έχοντας σταθμίσει στην οικονομία τα υπέρ και τα κατά, ότι εάν κάτι αλλάξει σε σχέση με το σενάριο βάσης που παρουσιάζουμε εδώ σήμερα και το οποίο λέει ότι φέτος η ανάπτυξη θα είναι 4,2%, του χρόνου 5,3%, θα είναι μάλλον προς το καλύτερο παρά προς το χειρότερο. Άρα, έχοντας σταθμίσει τους κινδύνους, τους καθοδικούς και τους ανωδικούς, δηλαδή τις ευκαιρίες, καταλήγουμε ότι από τη ζυγαριά βγαίνει ένα μήνυμα θετικό. Σαν σήμερα πριν 58 ακριβώς χρόνια, στην περιοχή της Ελευσίνας εγκαινιάστηκε η πρώτη υψικάμινο στη χώρα, η υψικάμινο της Χαλιβουργικής. Έγινε η τελετή της αφής της πυράς, όπως λέγεται, της πρώτης υψικαμίνου, παρουσία όλων των επισήμων της χώρας, τότε το 1963, τέτοια μέρα, γεγονός που έβαλε τη χώρα στην φάση της βαριάς βιομηχανίας. Κάτι αντίστοιχο με την τότε υψικάμινο θα μπορούσαμε να πούμε πως είναι σήμερα ο ψηφιακός και πράσινος μετασχηματισμός της οικονομίας και της δημόσιας και της ιδιωτικής. Τα επόμενα χρόνια θα εισρέψουν στην Ελλάδα πάνω από 75 δισεκατομμύρια τα επόμενα 6-7 χρόνια, τα οποία θα είναι τα χρήματα από το Ταμείο Ανάκαμψης συν τα χρήματα από το παραδοσιακό ΕΣΠΑ, όπως ονομάζεται. Αυτό χρειάζεται πολύ, πολύ μεγάλη προσπάθεια, εμβάθυνση στα προβλήματα της απορρόφησης του παρελθόντος, ούτως ώστε να μην καθυστερήσουμε να απορροφήσουμε τους σπόρους αυτούς, να τους απορροφήσουμε δηλαδή όπως προβλέπεται στο πρόγραμμα. Αυτό απαιτεί συντονισμό βεβαίως μέσα στην ίδια την κυβέρνηση, μεταξύ των Υπουργείων, μεταξύ κυβέρνησης και τραπεζών, κυβέρνησης και εξωτερικών θεσμών. Κύριε Σαρακιώτη, ο λόγος σε εσάς και για αυτά που ακούσατε από τον κύριο Ανδριανό και βεβαίως το σχόλιο σας σε σχέση με τα όσα είπε ο κύριος Στουρνάρας για την επόμενη περίοδο, τις προβλέψεις που είναι πολύ πιο θετικές. Δεν μπορώ να μην σχολιάσω το γεγονός ότι προεκλογικά και όσο έτρεχε ο ΣΥΡΙΖΑ το ζήτημα της γραμμής 4 του μετρό, ο κύριος Μητσοτάκης μιλούσε για ένα έργο τυφλό. Κατακεράβνωσε την επιλογή, κατακεράβνωσε τις ενέργειες που είχαν γίνει και το θυμάμαι και φαντάζομαι ότι το θυμάται και ο κύριος Ανδριανός και σε προεκλογικές του ομιλίες. Σήμερα αυτό το έργο είναι έργο πνοής, είναι μεγάλο έργο. Χαίρομαι που αναγνωρίζεται η προσπάθεια του ΣΥΡΙΖΑ και του τότε Υπουργού Υποδομών και Μεταφορών. Από εκεί πέρα κανείς δεν αντιλέγει ότι το επόμενο χρονικό διάστημα θα πέσουν στην ελληνική οικονομία δεκάδες δισεκατομμύρια ευρώ. Και χαιρετήσαμε και το γεγονός ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση φαίνεται να αλλάζει γραμμή από την στήρα λιτότητα και την επιβολή μέτρων δημοσιονομικών το προηγούμενο χρονικό διάστημα, κυρίως στη χώρα μας αλλά και σε κάποιες άλλες μεσογειακές χώρες. Αντιλήφθηκε ότι αυτή η μέθοδος δεν έχει κανένα αποτέλεσμα. Το ζήτημα είναι ποιοι είναι οι στόχοι και πώς αυτοί θα υλοποιηθούν. Διαβάζοντας και ακούγοντας τις δηλώσεις και του Έλληνα Πρωθυπουργού, του κυρίου Μητσοτάκη, σχετικά με το Ταμείο Ανάκαμψης και το γεγονός ότι πανηγύριζε για τη δημιουργία 180.000 θέσεων εργασίας μέχρι το 2026, πραγματικά θεωρώ ότι γεννώνται ερωτήματα. Είναι δυνατόν να έχουν δημιουργηθεί από το 2015 μέχρι το 2019 με μνημόνια, με άδεια ταμεία, όταν ο ΣΥΡΙΖΑ παρέλαβε μια χρεοκοπημένη χώρα, να δημιουργήθηκαν πάνω από 450.000 θέσεις εργασίας διαχειριζόμενοι τα ελλείμματα, τη φτώχεια μας διαχειριστήκαμε τότε, κυρία Κουλούρη. Και ο Πρωθυπουργός σήμερα με τα 32 δις, τα οποία με τη μόχλευση αναφέρει ότι θα φτάσουν τα 50, να μας λέει ότι θα δημιουργηθούν 180.000 νέες θέσεις εργασίας.
είναι χαρακτηριστικό του γεγονότος, αυτό το αποτέλεσμα, ότι δεν μιλάμε για ένα ολοκληρωμένο σχέδιο. Μιλάμε για ένα κατάλογο έργων. Δεν υπάρχει καμία περιφερειακή μέρημνα η οποία θα αποτυπώνεται στο σχέδιο το οποίο εστάλει από την ελληνική πλευρά και δεν μπορούμε να παραβλέψουμε... Όμως αυτό το σχέδιο από την Κομισιόν και κατά γενική ομολογία είναι πιο ευνοϊκές οι συνθήκες, όχι μόνο για την Ελλάδα και πανευρωπαϊκά, γιατί αλλάζει ρότα η Ευρωπαϊκή Ένωση με το Ταμείο Ανάκαμψης και Ανθεκτικότητας. Το ανέφερα και το χαιρέτησα και όλοι έχουμε χαιρετήσει την αλλαγή ρότας της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Από εκεί και πέρα είναι μια χρυσή ευκαιρία την οποία δεν θα ξαναέχουμε, κυρία Κουλούρη. Αν χαθεί το τρένο του Ταμείου Ανάκαμψης, οι συνέπειες στην ελληνική οικονομία θα είναι πολύ δυσάρεστες. Και σας ανέφερα ένα γεγονός, την πρόβλεψη με τα 50 δις της δημιουργίας 180.000 θέσεων εργασίας και μόνο. Να δούμε τι απώλειες μέχρι τη λήξη της πανδημίας θα υπάρξουν στην ελληνική οικονομία και να μην ξεχνάμε ότι η χώρα μας βρίσκεται στην κορυφή των χωρών της Ευρωπαϊκής Ένωσης όσον αφορά τα ποσοστά της ανεργίας. Από εκεί και πέρα... lockdown, άλλο δεν αντέχουμε, το είπε και ο κύριος Γεωργιάδης τις προάλλες. Δεν υπάρχουν άλλα χρήματα για να κλείνουμε και να δίνουμε, να έχουμε σε αναστολή τους εργαζόμενους. Θα πρέπει ο κόσμος να εμβολιαστεί για να μπορεί να επιστρέψει και η οικονομία στους ρυθμούς. Συμφωνείτε, κύριε Σαρακιώτη? Μα όταν μιλάτε σε κάποιον ο οποίος έχει εμβολιαστεί, το έχει ανακοινώσει, το έχει προβάλει στα social media, κάνουμε διαρκώς όλοι μας μια προσπάθεια να συμβάλλουμε σε αυτή τη διαδικασία του εμβολιασμού. Θεωρώ ότι οποιαδήποτε συζήτηση περιττεύει. Από εκεί και πέρα, ο Υπουργός Ανάπτυξης, ο κ. Γεωργιάδης, θα πρέπει να σταματήσει να κουνά το δάχτυλο στην ελληνική κοινωνία. Θυμάστε πολύ καλά στο πρώτο lockdown που μας έλεγε, κουνώντας το δάχτυλο, ότι για ποιο λόγο να δώσουμε χρήματα στους επιχειρήσεις. Θα σας ξανακλείσουμε μέσα. Δεν είναι η χώρα μαγαζί του κυρίου Γεωργιάδη να απειλεί, να εκβιάζει και να μιλάει με αυτό το χυδαίο τρόπο και να απευθύνεται σε ανθρώπους οι οποίοι τηρήσανε τις σκληρές αποφάσεις της κυβέρνησης, ζημιωθήκανε οικονομικά, έχουμε προχωρήσει στην επανεκκίνηση της οικονομίας χωρίς να έχουν λάβει καμία οικονομική ενίσχυση. Γιατί αν δεν κάνω 40 λάθος... δις έλεγε ο κύριος Παπαθανάσης τις προάλλες ότι δόθηκαν. 41 δις. Τα ποσά της επανεκκίνησης και το πρόγραμμα της επανεκκίνησης δεν έχουν εξανιευθεί ακόμη, κυρία Κουλούρη. Ούτε στον κλάδο της εστίασης, ούτε στον κλάδο του τουρισμού. Και αν δεν κάνω λάθος, και οι δύο κλάδοι έχουν ξεκινήσει τη λειτουργία τους. Και ακόμα περιμένουν να λάβουν την οικονομική ενίσχυση την οποία έχει υποσχεθεί η ελληνική κυβέρνηση. Και αναρωτιέμαι, έχει προβληματιστεί ο κύριος Γεωργιάδης ή οι υπόλοιποι υπουργοί που βρήκαν τα χρήματα αυτοί οι επιχειρηματίες του τουρισμού που ήταν επί τόσους μήνες κλειστοί προκειμένου να ξαναβάλουν το κλειδί στην επιχείρησή τους? Χρήματα για καταβολή των λογαριασμών της ΔΕΗ, για επισκευές τις οποίες έπρεπε να κάνουν, για προμήθεια προϊόντων τα οποία είχαν λήξει το προηγούμενο χρονικό διάστημα και προκειμένου να επανεκκινήσει η λειτουργία ομαλά της επιχείρησης. Αναρωτήθηκε κανείς πού βρήκαν αυτοί οι άνθρωποι τα χρήματα? Κύριε Σαρακιώτη, επειδή η συζήτησή μας, θα απαντήσετε, κύριε Ανδρέα, βεβαίως. Η συζήτησή μας συμπίπτει με την ψήφιση του Μεσοπρόθεσμου Πλαισίου Δημοσιονομικής Στρατηγικής 2022-2025. Θα ήθελα να δούμε μια κάρτα με τα βασικά μεγέθη της ελληνικής οικονομίας, έτσι να έχουμε μια εικόνα συνολική. Τα στοιχεία είναι από το 2018 και οι προβλέψεις εκτιμήσεις το 2025. Εγώ συγκρατώ για το ΑΕΠ ότι το 2020 υποχώρησε μείον 8,2. Ενώ για το 2021 η προβλέψη είναι στο 3,6 και για το 2022 το 6,2. Το 2022 θεωρείται ένα έτος έτσι πολύ κομβικό και ένα έτος το οποίο υπάρχουν τα εχέγγυα ότι θα υπάρξει μεγάλη ανάπτυξη. Θα μένει να το δούμε στην πράξη. Η ιδιωτική κατανάλωση το 2020 υποχώρησε στο μείον 5,2, ενώ για το 2021 προβλέπεται στο 2,6 και στο 3,9. Οι εξαγωγές υποχώρησαν μείον 21,7 και προβλέπονται για το 2021 10,4 και για το 2022 13,8, ενώ το 2022 προβλέπεται και μια πτώση
του ποσοστού της ανεργίας, να φτάσει δηλαδή στο 12,7 και περαιτέρω το 2023 στο 11,6. Αυτές βέβαια είναι οι προβλέψεις. Και επειδή ποτέ δεν ξέρεις, αναφέρουμε βέβαια τα στοιχεία και ελπίζουμε να επιβεβαιωθούν στην πράξη. Τα στοιχεία είναι ενθαρρυντικά. Βεβαίως η πανδημία έφερε το μείον 8,2, αλλά βλέπουμε και το 2022 την θετική έτσι πρόβλεψη του 6,2 και βεβαίως και μετά το 4% μια σταθερότητα μέχρι το 2025. Όμως πριν πάμε σε όλα αυτά που είναι πραγματικά πολύ σημαντικά, δεν μπορώ να αφήσω αναπάντητα όλα όσα είπε ο κύριος Σαρακιώτης, μια κριτική σε ένα βαθμό εντάξει, είναι αντιπολίτευση, δεχόμαστε την κριτική, αλλά δεν μπορείς να κάνεις τέτοια επίθεση άδικη και στον Πρωθυπουργό για την γραμμή 4, και στους υπουργούς και στον Γεωργιάδη, τον Άδωνη, ο οποίος και το Υπουργείο Ανάπτυξης και όλη η κυβέρνηση στηρίξανε όλους τους επαγγελματίες και στην εστίαση και στον τουρισμό, κύριε Σαρακιώτη. Είναι γύρω στα 41 δις, όπως είπατε, κυρία Κουλούρη, και είπε ο Υπουργός, ο κύριος Παπαθανάσης, τα χρήματα που πέσανε στην αγορά για την στήριξη όλων αυτών των επαγγελματικών τώρα ομάδων. Τώρα μιλά για την εκταμείευση όμως, για αυτές τις ομάδες που ξεκίνησαν να εργάζονται. Έχουν στηριχθεί με ενίκια, πληρωμές ενοικίων. Έχουν στηριχθεί και με πληρωμές ανάληψη, δηλαδή κάποιων λειτουργικών εξόδων. Και βεβαίως και το 7% για την προμήθεια προϊόντων, ώστε να επανακινήσουν στην εστίαση, στον τουρισμό. Όλα αυτά είναι μέτρα σε μια πρωτοφανή κατάσταση, σε δύσκολες συνθήκες και η κυβέρνηση το πάλεψε και έχει μέχρι τώρα ανταπεξέλθει και το βλέπουμε και από την κοινωνία και από τον κόσμο που ερχόμαστε σε επαφή και από τις μετρήσεις που υπάρχουν από τις εταιρείες δημοσκοπήσεων. Είναι θετική εικόνα και γι' αυτό βεβαίως υπολείπεται ο ΣΥΡΙΖΑ σε μεγάλο βαθμό και σε μεγάλο ποσοστό από τη Νέα Δημοκρατία και στις δημοσκοπήσεις, γιατί δεν πείθει με αυτή την κριτική που κάνει. Και θέλω να επισημάνω, δηλαδή, για την γραμμή 4 του μετρό. Δεν ήταν ούτε όριμη, ούτε όπως και κάνατε τη φιέστα στη Θεσσαλονίκη με το μετρό της Θεσσαλονίκης και τους καμβάδες, έτσι. Δεν είναι, λοιπόν, κύριε Σαρακιώτη, κύριε συνάδελφε, όλα όπως τα λέτε. Εμείς απαντάμε με έργα. Η κατασκευή της γραμμής 4 του μετρό μπήκε στις ράγες. Είναι ένα μεγάλο έργο το οποίο το έχει ανάγκη η Αττική, η Αθήνα, οι πόλεις και οι σταθμοί που θα γίνουν εδώ στις περιοχές που θα περάσει θα αξιοποιηθούν και θα πάρουν άλλη όθηση. Ο κ. Σαρακιώτης αμφισβήτησε και τον αριθμό των θέσεων εργασίας που υπόσχεται η κυβέρνηση με βάση και το σχέδιο ανάκαμψης και ανθεκτικότητας. Αμφισβητεί ο κ. Συνάδελφος ότι λέει η κυβέρνηση. Οι πράξεις όμως θα το αποδείξουν ότι και σε αυτά που λέει δεν έχει δίκιο. Ο στόχος μας είναι καλές θέσεις δουλειάς, καλά πληρωμένες, σταθερές, και για να γίνουν αυτά θέλει ο τόπος ανάπτυξη. Και αυτό παλεύουμε, αυτό κάνουμε. Τα 75 δις που ακούσαμε από τον κύριο Στουρνάρα από το Ταμείο Ανάκαμψης και το ΕΣΠΑ, συνολικά θρηστικά, είναι πάρα πολλά τα χρήματα. Γι' αυτό πρέπει να γίνει σωστή αξιοποίηση, να είναι στοχευμένη η αξιοποίηση. Ταχύτατη βεβαίως απορρόφηση, αλλά δεν είναι μόνο η απορρόφηση, είναι πού θα πάνε και τα χρήματα. Δηλαδή για να έχουμε μέλλον ως πατρίδα, γιατί πραγματικά... Μα είναι στοχευμένες οι δράσεις και από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Ακριβώς. Μα γι' αυτό έγινε αποδεκτό, και εδώ έχει άδικο ο κύριος Σαρακιώτης, έγινε αποδεκτό από την Ευρωπαϊκή Ένωση, από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή, το σχέδιό μας. Ήταν τα πρώτα σχέδια και ήδη ξεκίνησε η εκταμείευση. Αν δεν ήταν σωστό το σχέδιο και δεν είχε όλες αυτές τις προβλέψεις, πώς θα είχε πιστεί η Ευρωπαϊκή Επιτροπή, η Ευρωπαϊκή Ένωση να κάνει αποδεχτή την πρότασή μας, το σχέδιό μας και να αρχίσει ήδη να υλοποιείται. Εμείς, κυρία Κουλούρη, με σοβαρότητα και επιθυνότητα απευθυνόμαστε στους πολίτες χωρίς λαϊκισμό. Καταλαβαίνω την ανάγκη και τη δύσκολη θέση όταν είσαι στην αντιπολίτευση
να κάνεις κριτική, να προσπαθείς να βρεις διάφορα έτσι σημεία, ώστε να έχεις και λόγο ύπαρξης πολιτικής και να το παλεύεις. Είναι θεμητό. Αυτό είναι δημοκρατία. Όμως πρέπει να είμαστε σοβαροί, γιατί πραγματικά οι καταστάσεις είναι πρωτοφανείς και πραγματικά αυτό που θέλει και ζητάει ο κόσμος από εμάς είναι να δουλέψουμε σκληρά, με υπευθυνότητα, χωρίς λαϊκισμό και με ζητούμενο βεβαίως την ανάπτυξη, την επόμενη μέρα της πατρίδας μας, γιατί το οφείλουμε στη νέα γενιά, στα νέα παιδιά που αγωνιούν. Έχουν περάσει τόσα αυτή η γενιά, δηλαδή από τα παιδιά μας στα σχολεία, που πέσανε μέσα στην πανδημία, από τις εξετάσεις που δώσανε, τις πανελλαδικές, τις αγωγικές, τα ΙΗ μέσα στην πανδημία, με τις καραντίνες, με όλα αυτά τα πρωτοφανή και δύσκολα έτσι, πράγματα που έχουμε ζήσει όλο αυτόν τον καιρό. Θεωρώ ότι η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας, ο Κυριάκος Μητσοτάκης, οι υπουργοί, κάνουν τα σωστά βήματα και αυτό φαίνεται κάθε μέρα. Και όπου χρειάζεται βελτίωση, όπου χρειάζονται νέα μέτρα στήριξης ή αν υπάρξει κάποια αστοχία, σίγουρα θα βελτιωθεί. Μάλιστα. Γιατί ο Πρωθυπουργός δεν αφήνει τίποτα να πέσει κάτω χωρίς να το παρακολουθούν και να το διορθύνουν και να κάνουν τις παρεμβάσεις που πρέπει. Σαρακιώτη, να κλείσω με εσάς, κύριε Σαρακιώτη, αν θέλετε κάτι να σχολιάσετε ή να προσθέσετε. Θέλω πολλά να σχολιάσω, κυρία Κουλούρη. Εγώ δεν ανέφερα αν είναι σωστό ή λάθος το σχέδιο της κυβέρνησης, το οποίο εγκρίθηκε από τους θεσμούς. Εγώ ανέφερα ποια είναι η στόχευση. Και τη στόχευση και το ποιοι θα ευνοηθούν από το σχέδιο το έχει ξεκαθαρίσει ο αρμόδιος υπουργός, ο κύριος Σκυλακάκης, από το βήμα της Βουλής. Τι είπε ο κύριος Σκυλακάκης? Όποιοι έχουν χρήματα θα πάρουν χρήματα από το Ταμείο Ανάκαμψης. Αυτή είναι η ουσία, αυτό είναι το μείζον ζήτημα. Τι έχει πει σε άλλες παρουσίες του ο κύριος Σκυλακάκης? Όσες επιχειρήσεις πληρούν τα τραπεζικά κριτήρια, είναι bankable, είναι ένας αγαπημένος όρος των υπουργών της Νέας Δημοκρατίας, αυτές θα ληφθούν τα διάρκεια από την ανάκαμψη. Και ένα ερώτημα αυτή τη στιγμή, ένα είναι το κρίσιμο ερώτημα. Σήμερα, πόσες από τις 840.000 επιχειρήσεις είναι αξιόχρεες, μπορούν δηλαδή να απευθυνθούν σε ένα τραπεζικό ίδρυμα, να πληρούν τις προϋποθέσεις και να δανειοδοτηθούν? Πρόσβαση στη ρευστότητα, που είναι ένα θέμα που το θούν συχνά στην ολομέλεια της Βουλής τα κόμματα. Είναι το μείζον, κυρία Κουλούρη. Χτες διάβαζα ανακοίνωση του Βιομηχανικού Επιμελητηρίου Αθηνών, το οποίο ανέφερε ότι 15 με 25.000 επιχειρήσεις στη χώρα πληρούν τα κριτήρια που ανέφερα, σε σύγκριση σε σύνολο 840.000 επιχειρήσεων. Δεν είπε κανείς αν είναι σωστό ή λάθος το σχέδιο της κυβέρνησης. Είπαμε ότι απευθύνεται και στοχεύει τις ελάχιστες, τις 15 με 25, όπως λέγεται το Επιμελητήριο Αθηνών, επιχειρήσεις οι οποίες θα μπορέσουν να πάρουν ένα κομμάτι από την πίτα του Ταμείου Ανάκαμψης. Από την άλλη όμως πρέπει να λάβουμε υπόψη μας, κύριε Σαρακιώτη, ότι θα γίνονται έλεγχοι από την Ευρωπαϊκή Ένωση, ότι θα υπάρχει και Ευρωπαϊκή Εισαγγελία για τα χρήματα, ότι δεν είναι δηλαδή όπως στο παρελθόν, θα πρέπει να απορροφώνται και να, να εγγυώνται αυτοί που θα τα πάρουν, ότι θα τα φέρουν εις πέρας. Και βέβαια υπάρχει και το ΕΣΠΑ, που νομίζω ότι σε ένα κομμάτι του απευθύνεται και στη μικρομεσαία επιχειρηματικότητα. Από όσο έχω διαβάσει, δηλαδή και είναι θέματα που τα παρακολουθώ αρκετά στενά. Το μείζον, κυρία Κουλούρη, είναι αυτό που μας έχει ξεκαθαρίσει σε όλους τους τόνους ο κύριος Σκυλακάκης. Και το είχε ξεκαθαρίσει από τον περασμένο Οκτώβρη, όταν σε τηλεδιασκέψεις και εκδηλώσεις που γινόντουσαν με εκπροσώπους των συστημικών τραπεζών, τότε είχε ακουστεί από το στόμα των τραπεζιτών ως αίτημα τα χρήματα από το Ταμείο Ανάκαμψης να περάσουν μέσα από τα τραπεζικά ιδρύματα. Και θυμάμαι τον κύριο Τσακίρη σε εκδηλώσεις, τον κύριο Σκυλακάκη, να είναι επιφυλακτική. Σήμερα που γίνεται πράξη το αίτημα των τραπεζιτών, των συστημικών τραπεζών, δεν ακούμε τα στελέχη της κυβέρνησης να υπερασπίζονται αυτή τη γραμμή ή να την τονίζουν στις δημόσιες παρεμβάσεις τους. Ακούμε γενικόλογες τοποθετήσεις κτλ. Η ουσία είναι μία. Πώς θα διανεμηθούν τα χρήματα από το Ταμείο Ανάκαμψης? Ακούμε πολύ ωραία λόγια ότι θα έρθουν πολλά χρήματα κτλ. Το ζήτημα είναι πώς θα γίνει αυτή η διανομή.
άκουσα και κάτι, να σχολιάσω και δύο-τρία πράγματα ακόμη που άκουσα από τον συνάδελφο. Για να περάσω και στο δεύτερο μέρος της συζήτησης. Δεν υπάρχει περίπτωση εδώ να βρείτε ένα σημείο στο οποίο θα συμφωνήσετε. Για τη δύσκολη θέση της αντιπολίτευσης. Πιστέψτε με ότι βλέποντας τους πίνακες και αν πήγαιναν και στο παρελθόν, δηλαδή από το 10, 11, 12, εγώ δεν βρίσκομαι σε καμία δύσκολη θέση ως βουλευτής του ΣΥΡΙΖΑ. Επί ΣΥΡΙΖΑ είχαμε ανάπτυξη, είχαμε αύξηση των επενδύσεων, αύξηση των εξαγωγών, που αν γινόταν μια σύγκριση με το τι έγινε το 10 μέχρι το 15, άλλοι θα βρισκόντουσαν σε δύσκολη θέση. Γιατί νομίζω από το 10 μέχρι το 15 είχαμε απώλεια του 25% του ακαθάριστου εθνικού προϊόντος στη χώρα μας. Κάτι το οποίο δεν έχει ξανασυμβεί σε χώρα η οποία δεν βρίσκεται σε εμπόλεμη κατάσταση. Άρα η δύσκολη θέση είναι σε αυτούς που δημιούργησαν και ευθύνονται για την απώλεια του 25% του ΑΕΠ. Λοιπόν, όχι αυτοί. Ελάτε, βοηθήστε με να ολοκληρώσω σιγά σιγά, γιατί μην πάμε πάλι τόσο πίσω. Μια κουβέντα, κύριε Αδριανέ, δεν γίνεται να ανοίξουμε καινούργια συζήτηση. Αλλά πραγματικά όταν ξεκινάει και τώρα θέλει να μας, ο κύριος συνάδελφος να μας πει ότι ήταν όλα ρόδινα και ειδικά αναφέρεται στο 2015 που κανονικά δεν ξέρω το πρώτο εξάμηνο αν το έχετε, το θυμάστε ή όχι, κύριε συνάδελφε, έτσι, με την κυβίστηση, με τα capital controls, με όλα αυτά τα σχίζουμε τα μνημόνια. Αφήστε το λοιπόν το 2015 και ο κόσμος ξέρει πολύ καλά τι έγινε στην κυβέρνηση και στο κομμάτι της ανάπτυξης και της οικονομίας, ανεξάρτητα, γιατί πολλές φορές σας μιλάτε για το μαξιλαράκι των 37 δις. Αυτά είναι χρήματα από την υπερφορολόγηση των Ελλήνων πολιτών. Λίγο δεν είναι χρήματα από την ανάπτυξη που φέρατε. Έτσι. Βοηθήστε με τώρα. Αφήστε με, εγώ δεν σας διέκοψα, κύριε συνάδελφε. Δεν σας διέκοψα. Με σεβασμό άκουσα λοιπόν να μάθετε κι εσείς να σεβέστε και να ακούτε τον συνάδελφό σας. Λοιπόν, οφείλω λοιπόν να σας τα θυμίσω αυτά και βεβαίως εκείνο που έχει σημασία τώρα είναι η επόμενη μέρα. Και τα χρήματα πραγματικά, τα 75 δισεκατομμύρια που είναι η άθροιση, το άθροισμα του Ταμείου Ανάκαψης και του ΕΣΠΑ, είναι πάρα πολλά, πρέπει να, γίνει στοχευμένη αξιοποίηση, γρήγορη απορρόφηση, με έλεγχο βεβαίως. Και εκείνο που θέλω να πω, επειδή είπε και για τον κύριο Σκυλακάκη και κριτική κλπ, έχουμε συγκεκριμένες πυλώνες για την αξιοποίηση του Ταμείου Ανάκαψης. Κύριε συνάδελφε, έχουν παρουσιαστεί, κύριε Ναι, είναι οι τέσσερις πυλώνες που πρέπει να τους επαναλάβω. Και θα τα ξαναπαρουσιάσουμε εδώ και πιο εξειδικευμένα. Πράσινη μετάβαση, ψηφιακό σχηματισμό, απασχόληση δεξιότητες, κοινωνική συνοχή και τις ιδιωτικές λοιπόν, επενδύσεις. Δεν νομίζω να διαφωνούν σε αυτό. Και έτσι. Θα ασκεί κριτική αντιπολίτευση που είναι αυτό. Ναι, αλλά πρέπει ο να απαντήσω γιατί ήταν, είχε και χρόνο περισσότερο. Οπότε όχι, πρέπει δεν είχε περισσότερο χρόνο. Τον ίδιο είχατε όλοι. Λοιπόν, για να μην αδικήσουμε όμως το επόμενο πάνελ, κύριε Ανδριανέ, κύριε Σαρακιώτη, σας ευχαριστώ θερμά για την παρουσία σας στην εκπομπή Τηλεο Νόμος και επιφυλάσσουμε να τα ξαναπούμε σύντομα. Και εμείς, κυρίες και κύριοι, στο σημείο αυτό, να παρακολουθήσουμε αποσπάσματα από τις τοποθετήσεις υπουργών στην Ολομέλεια της Βουλής κατά τη συζήτηση του νόμου του Υπουργείου Ανάπτυξης και επενδύσεων. Το σημερινό νομοσχέδιο είναι άλλη μία προσπάθεια, άλλος ένας κρίκος στην προσπάθειά μας να απελευθερώσουμε την ελληνική οικονομία και να αρχίσει να τρέχει με ταχύτερους ρυθμούς, όπως ακριβώς είχαμε υποσχεθεί και προεκλογικά. Η μικροψυχία δεν φέρνει ψήφους. Εγώ είμαι εδώ 14 χρόνια, εκλέγομαι και επανεκλέγομαι σταθερά και μπορώ να σου πω ότι το πώς δουλεύει κάλτη καλώς το γνωρίζω. Σας λέω λοιπόν ότι ο ελληνικός λαός αποστρέφεται τους μίζερους και τους μικρόψυχους. Δίνουμε δηλαδή μια ευκαιρία σε ενδιαφερόμενους επενδυτές. Μέσα αυτό το κλίμα της επανεκκίνησης ελληνικής οικονομίας και των πολλών δανείων, εγγυημένων, χρημάτων κλπ. Που υπάρχουν, να αναβιώσουμε επενδύσεις που έχουν μείνει νεκρές για πάρα πολλά χρόνια. Θα πληρώσουμε τις αποζημιώσεις που τα χρωστούμενα σε όλους τους υπαλλήλους της ελληνικής βιομηχανίας ζάχαρης. Η κυβέρνηση επιδίωξε και πέτυχε την χρονική επέκταση του μειωμένου συντελεστή ΦΠΑ στα 5 νησιά με μόνιμο τρόπο. Αυτό συνέβη κατόπιν διαπραγμάτευσης του Υπουργείου Οικονομικών με τους θεσμούς και τελικής συμφωνίας αυτών, καθώς και συζήτησης την προηγούμενη Πέμπτη στο Eurogroup, όπου η πολιτική ηγεσία του Υπουργείου Οικονομικών έθεσε με επιχειρήματα το ζήτημα. Προβλέπεται με τη συγκεκριμένη ρύθμιση η δυνατότητα ενίσχυσης των οργανισμών λιμένων, η οποία βέβαια
απέλεσαν πολύ σημαντικό μέρος των εσόδων του προκειμένου να αντιμετωπιστεί η πανδημία. Αυτό λοιπόν το οποίο φέρνει αυτό το σχέδιο νόμου είναι η απλοποίηση. Απλοποίηση τι σημαίνει? Σημαίνει επιτάχυνση. Επιτάχυνση τι σημαίνει? Σημαίνει ότι ο μικρός επαγγελματίας, αυτός που μέχρι σήμερα έπρεπε να περιμένει, έπρεπε να ξοδέψει χρήματα, έπρεπε να βρεθεί μερικές φορές σε αυτό που λέω έναν θανάσιμο εναγκαλιασμό από το δημόσιο, να απελευθερώσει τις δυνάμεις του και να μπορέσει πολύ πιο γρήγορα να αρχίσει να δημιουργεί. Κατήργησε οριστικά το νησιωτικό ΦΠΑ σε όλο το Αιγαίο, δίνοντας στα 5 νησιά εξάμηνες υπό όρους προϋποθέσεις και παρατάσεων. Σήμερα σας μιλάω από καρδιάς για τους Αμιώτες, τους Κόους, τους Λερίους, τους Μυτιλινιούς και τους Χιώτες. Όλους εκείνους δηλαδή που ήρθαμε αντιμέτωποι με τη μεταναστευτική κρίση και πληρώσαμε το βαρύ τίμημα στην οικονομία και στον τουρισμό. Και να περάσουμε στο δεύτερο μέρος της συζήτησής μας για την ανάπτυξη και την κατάσταση της ελληνικής οικονομίας. Έχω τη χαρά να φιλοξενώ στο στούντιο τον κύριο Μιχάλη Κατρίνη από το Κίνημα Αλλαγής, ειδικό αγωγητή του συγκεκριμένου νόμου του Υπουργείου Ανάπτυξης και Επενδύσεων. Και μέσω Skype συναντούμε στην όμορφη Κρήτη τον Γιώργο Λογιάδη, ειδικό αγωγητή του Μέρα 25. Καλησπέρα κύριε Λογιάδη και σε εσάς. Καλησπέρα κύριε Κουδούρη, καλησπέρα κύριε Κατρίνη, χαίρομαι που είμαστε μαζί σήμερα. Σας ευχαριστώ λοιπόν που είσαστε κοντά μου και να μιλήσουμε για αυτό το μείζον θέμα της ανάπτυξης, καθώς έχει ανοίξει και η τουριστική περίοδος. Εσείς κύριε Κατρίνη δώσατε θετική ψήφο στο συγκεκριμένο νόμο του Υπουργείου Ανάπτυξης. Πιστεύετε ότι απλουστεύει μεγάλες οικονομικές δραστηριότητες, δίνει δηλαδή μια όθηση περαιτέρω στην οικονομία? Κοιτάξτε, νομίζω ότι είναι αυτονόητο ότι οποιασδήποτε πρωτοβουλίες στοχεύουν στην απλοποίηση διαδικασιών για έναρξη επαγγελμάτων είναι καλοδεχούμενες και εμείς τις στηρίξαμε και τις στηρίζουμε όπως και την προηγούμενη. Βεβαίως δεν είναι ο τομέας, κυρία Κουλούρη, η απλούστευση διαδικασιών στην οποία η Ελλάδα υστερεί. Mm-hmm. Στα θέματα ανταγωνιστικότητας και με βάση τουλάχιστον τις εκθέσεις και τους δείκτες που έχουν δει το φως της δημοσιότητας μέχρι σήμερα, η Ελλάδα έχει αλλού σημεία εμφανή υστέρησης σε σχέση με άλλες ευρωπαϊκές και όχι μόνο χώρες. Στον τομέα της απλοποίησης διαδικασίας, έναρξης και σύσταση επιχείρησης, είμαστε σε πολύ καλό επίπεδο. Mm-hmm. Έχουμε όμως πρόβλημα στη φορολογική ανταγωνιστικότητα, έχουμε πρόβλημα σε σχέση με άλλους δείκτες ανταγωνιστικότητας της οικονομίας, στις επενδύσεις και στον σχηματισμό επενδύσεων παγίου κεφαλαίου. Η πρόσβαση στη ρευστότητα είναι το μεγαλύτερο πρόβλημα σήμερα που αντιμετωπίζει η ελληνική οικονομία. Μόλις 30.000 επιχειρήσεις έχουν πρόσβαση σήμερα στο τραπεζικό δανεισμό σε σύνολο 830.000 ενεργών επιχειρηματικών αφημί. Οι επιχειρηματίες και επαγγελματίες το ένιωσαν στο ΤΕΠΕΧ 2 Ταμείο Γεωδοσίας, το βλέπουν και σήμερα. Είναι με το σταγονόμετρο τα δάνεια που δίνονται από τις τράπεζες και μάλιστα και οι προβλέψεις για το 2021 και το 2022 είναι το ίδιο φιδωλές. Βλέπουμε την κυβέρνηση δυστυχώς να παρατηρεί απλώς τι γίνεται και απορώ το παρατηρητήριο ρευστότητας που συστήθηκε πριν από κάποιους μήνες. Ποιος είναι ο ρόλος του, τι έχει κάνει μέχρι σήμερα? Είναι ρητορικό το ερώτημα γιατί δεν έχει κάνει απολύτως τίποτα. Αυτή τη στιγμή υπάρχει πολύ μεγάλη ανάγκη για ρευστότητα, την οποία το τραπεζικό σύστημα δεν την ικανοποιεί, παρά το γεγονός ότι δανείζεται με σχεδόν αρνητικά επιτόκια. Εκεί λοιπόν θα πρέπει να παρέμβει η κυβέρνηση, θα πρέπει να διευρύνει τους όρους και τις προϋποθέσεις υπαγωγής στα προγράμματα δανειοδότησης από τις τράπεζες με ή χωρίς την εγγύηση του ελληνικού δημοσίου, και όχι απλά να κάνει συσκέψεις όπως έκανε προχθές ο κ. Σταϊκούρας, προσπαθώντας να νουθετήσει τους τραπεζίτες να δώσουν περισσότερα δάνεια. Αλλά κάποια στιγμή και οι πολίτες και οι επιχειρηματίες περιμένουν από το πολιτικό σύστημα και από την κυβέρνηση να πάρει συγκεκριμένες θέσεις και αποφάσεις. Άρα, είμαστε πολύ πίσω στο κομμάτι των επενδύσεων. Υπάρχει ένα μεγάλο επενδυτικό κενό που η κυβέρνηση και με το μεσοπρόθεσμο φιλοδοξεί να το καλύψει. Μακάρι να το κάνει μέχρι στιγμής τουλάχιστον, όμως τα σημεία δεν είναι τόσο ενθαρρυντικά. Η χρηματοδότηση από το τραπεζικό σύστημα είναι πάρα πολύ περιορισμένη. Mm-hmm. Και μην ξεχνάμε ότι το ιδιωτικό χρέος που αφορά και τις επιχειρήσεις και τους επαγγελματίες είναι δυσθεώρητα μεγάλο και αυτό θα είναι θηλιά για πάρα πολλούς επαγγελματίες από τον Οκτώβριο και μετά. Η στήριξη που δόθηκε, όπως ανέφερε και ο κ. Παπαθανάσης, 41 δις στην ελληνική οικονομία, ήταν αρκετή? Καταρχάς δεν είναι 41 δις, κυρία Κουλούρη. Τα 6 δις είναι τα χρήματα που μοχλέθηκαν από τις τράπεζες. Περίπου 7 με 8 δις είναι οι αναβολές και αναστολές υποχρεώσεων που θα πληρωθούν. Απλώς δεν πληρώθηκαν τώρα. Είναι πολύ λιγότερα τα χρήματα και σύμφωνα και με έρευνα που έχει κάνει το Ελληνικό Δημοσιονομικό Συμβούλιο, η επίπτωση στην κάλυψη του απολωστήντος εισοδήματος ήταν πάρα πολύ χαμηλή. Η Ελλάδα είναι 16η Ευρωπαϊκή Ένωση στο σχετικό πίνακα. Άρα τα χρήματα που δόθηκαν δεν κάλυψαν την απώλεια εισοδήματος, δεν πήγαν στοχευμένα εκεί που έπρεπε.
πήγαν πολλά χρήματα σε μεγάλες επιχειρήσεις και σήμερα μάλιστα ακόμα και οι τράπεζες συνεχίζουν να δανειοδοτούν μεγάλες επιχειρήσεις και λιγότερο τις μικρομεσαίες και στην επιστρεπτέα προκαταβολή φοβάμαι ότι δόθηκαν άναργα τα χρήματα χωρίς να είναι στοχευμένα και στις επιχειρήσεις τις μικρές και πολύ μικρές που τέχαν πραγματικά ανάγκη για την επιβίωσή τους. Άρα χρήματα μεν δόθηκαν κάποια δις ευρώ, σημαντικό ποσό για τα δεδομένα της οικονομίας, αυτό πρέπει να είμαστε ειλικρινείς και δίκαιοι, αλλά δεν πήγαν στις μικρές και πολύ μικρές επιχειρήσεις που αντιμετωπίζουν και το μεγαλύτερο πρόβλημα και θα κινδυνεύσουν με λουκέτα αμέσως μετά το καλοκαίρι. Η εστίαση, ας πούμε, δεν στηρίζεται. Εντάξει, στην εστίαση πήγε τώρα ένα πρόγραμμα, το οποίο ακόμα δεν έχει εκταμιευθεί. Έτσι, δεν αφορά όλες τις επιχειρήσεις, αφορά ένα κομμάτι των επιχειρήσεων. Δεν είναι ένα μικρό ποσοστό του τζίρου, αυτό υποτίθεται θα δινόταν εν ώψη επανεκκίνησης της εστίασης. Ήδη έχει ξεκινήσει η εστίαση δύο μήνες, ναι. Τα χρήματα δεν έχουν φτάσει στις επιχειρήσεις. Όλα είναι χρήσιμα, το θέμα είναι να είναι στοχευμένα, κύριε Κουλούρη. Είναι και η μείωση των ενοικίων, και είναι και τα τραπεζοκαθίσματα, δηλαδή διάφορες ρυθμίσεις βοηθάνε. Για τα ενοίκια όμως, ναι, τα ενοίκια όμως ακόμα δεν έχουν καταβληθεί και στους ιδιοκτήτες. Δηλαδή υπάρχει μια αλυσίδα αστοχιών, θα μου επιτρέψετε να πω, που ενώ δείχνει ότι η κυβέρνηση έδωσε χρήματα, αυτά δεν κατέληξαν εκεί που έπρεπε. Που έπρεπε. Αυτό οφείλεται σε καθυστέρηση. Αυτό οφείλεται σε καθυστερημένη αντίδραση της κυβέρνησης και σε έλλειψη στόχευσης των μέτρων. Μόλις τώρα στο πρόγραμμα κάλυψη παγιών δαπανών, που δεν αφορά επιχορήγηση, αλλά ουσιαστικά συμψηφισμό υποχρεώσεων, βάζει η κυβέρνηση όρους και προϋποθέσεις προηγούμενων χρηματοδοτήσεων. Και γιατί το λέω αυτό? Γιατί μέχρι τώρα υπήρχαν επιχειρήσεις που πήραν από 5, 6, 7 οι πηγές χρηματοδότησης, αρκετές εκατοντάδες χιλιάδες ευρώ. Σε συνδυασμό με τη μείωση του τζίρου, δεν ήταν, ναι, αυτό? Την ίδια στιγμή που χιλιάδες μικρές επιχειρήσεις πήραν 4-5 χιλιάρικα από έναν ή δύο κύκλους επιστρεπτέας. Μάλιστα. Κύριε Λογιάδη, τη δική σας εικόνα για την κατάσταση της οικονομίας. Εσείς καταψηφίσατε το κόμμα σας, τον συγκεκριμένο νόμο του Υπουργείου Ανάπτυξης, και επειδή εσείς προσωπικά προέρχεστε και από το χώρο του επιχειρήν, θα ήθελα να ρωτήσω, δεν είστε υπέρ της απλούστευσης των διαδικασιών για να μπορέσει κάποιος να επενδύσει με πιο γρήγορο τρόπο, να αποφύγει τη γραφειοκρατία? Κύριε Κουντούρη μου, οι ίδιοι οι φορείς στην Επιτροπή που ήρθαν είπαν ότι ναι, μένει προς τη σωστή κατεύθυνση, αλλά χρειάζεται η παρέμβαση του κράτους και χρειάζεται η στήριξη του κράτους, αλλά χρειάζεται και η παρεμβολή του κράτους όσο αφορά τις διαδικασίες. Δεν μπορεί να τα κάνεις όλα και μετά να λες θα σου δώσω τις άδειες που χρειάζεται να μαζέψω. Δηλαδή, αυτά πρέπει να γίνονται όλα ευθύς εξ αρχής. Πρέπει να το πλαίσιο ξεκάθαρο. Και όπως είπα και ο κ. Κατρίνης, και συμφωνώ απόλυτα, εμείς καταψήφισα βέβαια το σχέδιο, αυτά όλα τα πράγματα κάνουν τους μεγάλους μεγαλύτερους και τους μικρούς τους εξαφανίζουν. Διότι ουσιαστικά οι μικροί δεν έχουν πρόσβαση σε αυτή την δανειοδότηση, σε αυτή τη χρηματοδότηση. Άρα λοιπόν, να κάνουμε τους μεγάλους μεγαλύτερους και τους μικρούς τους εξαφανίσουμε, γι' αυτό είμαστε αντίθετοι. Ασφαλώς και ως επιχειρηματίας θέλω την απλούστευση, όχι όμως ανεξέλεκτα απλούστευση, διότι στο τέλος πάλι ο πιο μεγάλος θα επικρατήσει. Αυτός που ουσιαστικά κάνει κουμάντο. Άρα λοιπόν, θέλω να υπάρχει ένα πλαίσιο μέσα στο οποίο να είναι γνωστοί ευθύς εξ αρχής όλοι οι κανόνες. Και να είναι σωστά αυτά τα πράγματα. Και όχι να στηρίζουμε τους τεράστιους με τον κάθε τρόπο. Βλέπετε και με τα δάνεια, βλέπετε και με τα επιτόκια, βλέπετε και με την πρόσβαση, όπως υπόθηκε πολύ σωστά. Όλα αυτά είναι θέματα, είπαμε, ήταν και το θέμα για τις συνούσες, το πάρκο συνούσες. Αυτό λοιπόν, στα Ινόφυτα, συγγνώμη, στα Ινόφυτα. Το πάρκο στα Ινόφυτα θα γίνει ακόμα μεγαλύτερο, θα γίνει ένα τεράστιο πόλο έλξης που θα τραβήξει όλη την περιοχή απάνω του και ουσιαστικά τι γίνεται, όλες οι άλλες περιοχές ερημώνουν. Και επίσης, αυτό το οποίο συμβαίνει είναι ότι οι χρήσεις γης για τον πρωτογενή τομέα καταργούνται. Επιβαρύνεται το περιβάλλον. Όλα αυτά τα πράγματα δεν είναι σωστά σε ήδη επιβεβαρημένες περιοχές. Ποια είναι η εικόνα της Κρήτης τουριστικά, γιατί εσείς είστε στον χώρο του τουρισμού, έχετε ανοίξει το ξενοδοχείο. Ποια είναι η πληρότητα? Κοιτάξτε, δεν είναι μόνο θέμα πληρότητας, είναι και πάρα πολλά θέματα. Πρώτα απ' όλα να πούμε το εξής, ότι αν δεν τελειώσουν οι εμβολιασμοί παγκοσμίως και στην Ελλάδα επίσης, και δεν είμαστε πράσινη χώρα, τουρισμό δεν θα δούμε. Αυτό που λέμε και ως μέρα 25, έπρεπε η Ελλάδα, η Ευρώπη να πιέσει, να δοθούν εμβόλια σε όλο τον κόσμο, διότι αλλιώς έχουμε μεταλλάξει συνέχεια και αυτές οι μεταλλάξεις θα είναι ένα ασφαλτικό παράγον για τον τουρισμό. Υπάρχει ένας το άλλος πλαίσιο του προγράμματος COVAX που είναι δωρές από πολλές χώρες Ευρωπαϊκής Ένωσης και από τις ΗΠΑ. Πολύ ωραία. Να γίνει άμεσα. Και επίσης το άλλο θέμα, δεν μπορεί η Ευρωπαϊκή Ένωση να λέει δεν δεχόμεθα εμβόλια ρώσικα ή κινέζικα. Δηλαδή, Ρώσοι τουρίστες δεν μπορούν να έρθουν στην Ελλάδα έχοντας κάνει το ρώσικο εμβόλιο ή το κινέζικο εμβόλιο. Αυτά τα πράγματα είναι ανασταλτικοί παράγοντες για τον τουρισμό.
Επίσης, ένα τεράστιο θέμα είναι οι tour operators, οι οποίοι πραγματικά έχουν πληγεί και αυτοί από την πανδημία και οι οποίοι είναι επικίνδυνοι για πτωχεύσεις. Όπως πρόσφατα ο μεγάλος tour operator Έλληνας από τη Ρωσία, ο Μουζενίδης, και άφησε τόσα φέσια στην αγορά. Άρα λοιπόν δεν είναι μόνο θέμα πληρότητος, είναι θέμα ποιότητος τουρισμού και είναι θέμα να πληρωθούν και οι ξενοδόχοι, να πληρωθεί και ο κόσμος, να δουλέψει όλη η οικονομία. Είναι θέμα επίσης οι συλλογικές συμβάσεις εργασίας να τηρούνται και όχι να μην τηρούνται. Θα ήθελα να δούμε κάποιους αριθμούς, κάποια στοιχεία για το θέμα της ανάπτυξης, όπως τα παρουσίασε ο κύριος Τουρνάρας στην ενδιάμεση έκθεση Τράπεζας της Ελλάδος. Να δούμε αυτή την κάρτα, σας παρακαλώ, που έχουμε ετοιμάσει. Για το 2021 η ανάπτυξη προβλέπεται στο 4,2% και για το 2022 στο 5,3%, σύμφωνα με την ενδιάμεση έκθεση της Τράπεζας της Ελλάδος. Και επειδή συμπίπτει η συζήτηση και με την ψήφιση του μεσοπρόθεσμου πλαισίου δημοσιονομικής στρατηγικής για το 2022-2025, θα ήθελα, βλέπουμε βέβαια και την εισρωή πάνω από 75 δις στη χώρα μας τα επόμενα 6-7 χρόνια, είναι και το Ταμείο Ανάκαμψης και το νέο ΕΣΠΑ. Θα ήθελα να παρακολουθήσουμε ένα βίντεο από τις τοποθετήσεις των εισηγητών των κομμάτων στην Ολομέλεια της Βουλής και θα έρθουμε εδώ να το σχολιάσουμε. Το μυστικό της επιτυχίας κυβέρνησης της Νέας Δημοκρατίας είναι το τετράπτυχο. Τολμάμε, επιχειρούμε, σχεδιάζουμε, εφαρμόζουμε. Η ισορροπία που πετύχαμε ανάμεσα στη θωράκιση του επιχειρήν και τη διαφύλαξη των θέσεων εργασίας επιβεβαιώνεται με τον πλέον περίτρανο τρόπο από το μεσοπρόθεσμο πλαίσιο δημοσιονομικής στρατηγικής περίοδου 2022-2025. Οι προβλέψεις του δεν είναι απλώς αισιόδοξες. Είναι η επιβράβευση της εθνικής προσπάθειας να κρατήσουμε όρθια την Ελλάδα. Η πρόταση του ΣΥΡΙΖΑ στοχεύει στη μείωση των ανισοτήτων. Καταψηφίζουμε το νομοσχέδιο γιατί δεν απαντάει στις ανάγκες της κοινωνίας. Καταψηφίζουμε τις προτάσεις και στεκόμαστε απέναντί σας μαζί με την κοινωνία. Μαζί με την νεολαία που λιδωρήσατε, μαζί με την νεολαία που χτυπήσατε και τώρα προσπαθείτε να την εξαγοράσετε και σας λέμε ότι δεν θα προχωρήσει το σχέδιό σας. Είναι φανερό ότι η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας έχει ανάγκη να δημιουργήσει ένα αφήγημα ταχείας ανάκαμψης, το οποίο δυστυχώς δεν στηρίζεται σε ρεαλιστική βάση. Με κάθε τρόπο χρησιμοποιείται κάθε εργαλείο για να υπηρετήσετε αυτόν τον σκοπό. Θέλετε να δημιουργήσετε μια ψευδέστηση κανονικότητας για τα χρόνια που έρχονται. Είναι αλήθεια βέβαια ότι η χώρα έχει ένα πολύ μεγάλο πακέτο πόρων μπροστά της, το οποίο αποτελεί δυστυχώς και την τελευταία ίσως ευκαιρία προκειμένου να στήσουμε μια βιώσιμη οικονομία. Συνολικά σε ορίζοντα τετραετίας και μόνο από το σκέλος του προγράμματος δημοσίων έργων θα αποδοθούν στους επιχειρηματικούς ομίλους ποσά 42,5 δισεκατομμύρια ευρώ. Χρήμα με τη σέσουλα. Σε αυτούς πηγαίνουν τα δισεκατομμύρια ευρώ. Και όχι βέβαια σε λαϊκές ανάγκες. Εάν δεν διατεθούν τουλάχιστον 10 δισεκατομμύρια ευρώ ετησίως από το πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων για καθαρές εγχώριες επενδύσεις, καθώς επίσης εάν δεν πιστούν οι τράπεζες να χρηματοδοτήσουν τις ελληνικές μικρομεσαίες επιχειρήσεις, προφανώς έχουν μάθει να διασώζονται με τα χρήματα των Ελλήνων, οπότε δεν έχουν κανένα λόγο να παίρνουν τέτοια ρίσκα, δεν πρόκειται να αναπτυχθεί ποτέ βιώσιμη Ελλάδα. Ένα μνημόνιο μας φαίνεται. Επέρεστε ότι είχαμε ως χώρα μικρότερη ύφεση το πρώτο τρίμηνο του 20. Την ίδια στιγμή που όλοι ξέρουμε πλέον ότι το πρώτο τρίμηνο του 20 δεν ήμασταν εκτεθειμένοι στον κορονοϊό. Είχαμε πολύ μικρή έκθεση στον κορονοϊό σε σχέση με όλη την υπόλοιπη Ευρώπη. Επιστρέφουμε στη συζήτησή μας στο στούντιο χωρίς τον κύριο Λογιάδη, κύριε Κατρίν, γιατί είχαμε διακοπή ρεύματος. Ο συνάδελφός σας ήταν στην Κρήτη. Είναι μια δύσκολη μέρα. Υψηλότατη θερμοκρασία. Βέβαια. Και βεβαίως στο full air condition. Αντιλαμβάνεστε ότι θα υπάρχει ζήτημα στην ηλεκτροδότηση. Ερχόμαστε λοιπόν να τα πούμε παρέα. Είδαμε αποσπάσματα από την συζήτηση στην Ολομέλεια της Βουλής και την ψήφιση για το μεσοπρόθεσμο πλαίσιο δημοσιονομικής στρατηγικής 2022-2025. Παρουσιάσαμε τα στοιχεία από την ενδιάμεση έκθεση της Τράπεζας της Ελλάδος. Έχουμε και την κάρτα με τα βασικά μεγέθη της ελληνικής οικονομίας. Μπορούμε να την βλέπουμε για να αντιληφθούμε πού βρισκόμασταν και πού πάμε και
αν είναι πραγματικά, αν συμμερίζεστε αυτή την αισιοδοξία, ότι τουλάχιστον το 2022 θα είναι μια πολύ καλή χρονιά για την ελληνική οικονομία. 2021-2022. Κοιτάξτε, κύριε Κουλούρη, η κυβέρνηση εμφανίζει μια αισιοδοξία και στο μεσοπρόθεσμο. Βέβαια, κρατάει και μια πισινή, λέγοντας ότι όλα εξαρτώνται από την πορεία της πανδημίας. Είμαστε άντες πόρτας από τη μετάλλαξη τύπου Δέλτα που κανείς δεν ξέρει τι επιπτώσεις θα έχει στην καθημερινότητα και στην οικονομία, παρά τις διαβεβαιώσεις των υπουργών ότι δεν θα έχουμε περιοριστικά μέτρα. Σε κάθε περίπτωση, στο μεσοπρόθεσμο. Και την πορεία των εμβολιασμών. Βεβαίως, και την πορεία των εμβολιασμών, η οποία δεν έχει προχωρήσει στο βαθμό που όλοι θα προσδοκούσαμε και θα μας δημιουργούσε μια αισιοδοξία για το τείχος ανοσίας. Είναι λοιπόν το μεσοπρόθεσμο μια έκθεση, θα έλεγα, επιθυμιών περισσότερο της κυβέρνησης για το τι θα γίνει το 2021. Θα πω 2-3 χαρακτηριστικά παραδείγματα. Τα φορολογικά έσοδα. Στον προϋπολογισμό που προέβλεπαν αύξηση των εσόδων, τώρα γίνεται διόρθωση επιταχύρω τουλάχιστον 2 δις λιγότερα. Φοβάμαι ότι θα είναι πολύ μεγαλύτερο το κενό από αυτό την άποψη. Από την του lockdown. Από την άποψη ότι πλέον δεν υπάρχει και δυνατότητα των επιχειρήσεων και των φυσικών προσώπων να αποπληρώσουν, κυρία Κουλούρη. Τα ληξιπρόθεσμα μόνο το πρώτο τρίμηνο του 2021 αυξήθηκαν 2,15 δις. Άρα καταλαβαίνετε ότι υπάρχει σοβαρό πρόβλημα στην αγορά. Το θέμα ρευστότητα, το οποίο το είπαμε και πριν, ότι είναι με το σταγονόμετρο για τις επιχειρήσεις και αυτό είναι ένα ζήτημα. Βλέπω στο μεσοπρόθεσμο ότι το 2022 δεν προβλέπεται κανένα μέτρο στήριξης οικονομίας και μου κάνει εντύπωση γιατί ακόμα και στα εγγυημένα δάνεια από τις τράπεζες υπάρχει ένα πολύ μεγάλο μηδενικό. Mm-hmm. Και θα ήθελα να παρατηρήσω ότι και στο κομμάτι του πρωτογενούς τομέα υπάρχει μια εκτίμηση της κυβέρνησης ότι είναι αναθεκτικός ο πρωτογενής τομέας. Μάλιστα για το 2020-2021 θρεστικά το ποσό που προβλέπεται είναι 174 εκατομμύρια ευρώ. Σας θυμίζω ότι πέρυσι έδωσε 150 εκατομμύρια τα οποία δεν απορροφήθηκαν. Για το 2022 είναι μηδέν το ποσό στήριξη πρωτογενούς τομέα. Και το λέω αυτό γιατί σε πάρα πολλές περιοχές, όχι μόνο στην Ηλία που είναι η ιδιαίτερη πατρίδα μου, σε πάρα πολλές περιοχές ακούω ότι υπάρχει πτώση της τιμής των προϊόντων, μεγάλη απώλεια εισοδήματος, απώρεια και της πανδημίας και της διαταραχής εφηβιαστικής αλυσίδας. Άρα είναι μια σειρά προβλέψεων του μεσοπροθέσμου που λένε ότι θα πάμε σε ρυθμούς ανάπτυξης, λένε ότι θα έχουμε πολύ μεγάλη αύξηση των επενδύσεων, λένε ότι θα έχουμε πολύ ειδικά μεγάλη το 2022 αύξηση και των εσόδων, αλλά προβλέπουν όμως, κυρία Κουλούρη, και πρωτογενή πλεονάσματα που θα έλεγα ότι είναι δυσθεώρητα για το 2024 και το 2025. Όχι, ναι, αλλά για το 2024 και το 2025. Είναι ευνοϊκές οι συνθήκες σαν βάση για την οικονομία το 2022, προκειμένου να προλάβουμε να ανεβάσουμε μακάρι όλα τα σενάρια να δικαιωθούν. Όμως ακόμα και η πρόβλεψη για τον τουρισμό από το 60% τον Νοέμβριο πέφτει στο 45% τώρα τον Ιούνιο-Ιούλιο. Φοβάμαι ότι δεν θα επιβεβαιωθούν οι προβλέψεις. Η οικονομία δεν θα πάει τόσο ομαλά όσο θα ανέμενε η κυβέρνηση. Άρα εδώ θα πρέπει να υπάρχει μια πρόνοια για μέτρα στήριξης σε συγκεκριμένες επαγγελματικές ομάδες που θα βρεθούν σε πολύ δύσκολη θέση. Αν δεν κάνει αυτό η κυβέρνηση, από Οκτώβριο είναι βέβαιο ότι θα δούμε μαζικά λουκέτα και απώλεια χιλιάδων θέσεων εργασίας. Πτωχευτικός ξεκινάει, οι κατασχέσεις έχουν ξεκινήσει. Είναι πολύ μεγάλο το ιδιωτικό χρέος, πάνω από 250 δισεκατομμύρια. Την ίδια στιγμή η τζίρη στην αγορά είναι μειωμένη, ο τουρισμός είναι μειωμένος. Οι επενδύσεις που προβλέπει το Ταμείο Ανάκαμψης, ναι, μεν θα φέρουν δισεκατομμύρια ευρώ, αλλά προσέξτε, το ίδιο το μεσοπρόθεσμο προβλέπει αύξηση των εισαγωγών αγαθών και εξοπλισμού. Άρα, τι κάνουμε, εισάγουμε εξοπλισμό για να κάνουμε τα έργα του Ταμείου Ανάκαμψης. Ποια είναι λοιπόν η εθνική προστιθέμενη αξία, ποια είναι η εγχώρια ωφέλεια για την οικονομία και πλέον και ποια είναι η τεχνογνωσία που θα μείνει και στη χώρα μας. Όλα αυτά είναι αντικείμενα προς διερεύνηση και προς προφανώς εξακρίβωση στην πορεία του χρόνου. Φοβάμαι ότι και το Ταμείο Ανάκαμψης. Έχουμε και την έναρξη του ελληνικού. Έτσι. Πέρασε η διαδικασία τη μεταβίβαση στην Land Development. Θυμάστε ότι τον Ιούλιο του 2019 τον κύριο Γεωργιάδη που έλεγε ότι μέχρι τέλος τότε ξεκινάμε. Αργήσαμε λίγο, μετά από 2 χρόνια ξεκινάμε. Καλό είναι αυτό. Θέλω να πιστεύω ότι θα πάει πολύ ομαλά εκεί. Είναι μια πολύ μεγάλη επένδυση που πραγματικά θα προσθέσει και στο ΑΕΠ και θα δώσει χιλιάδες θέσεις εργασίας. Δεν είναι όμως μόνο η επένδυση του ελληνικού. Πρέπει άμεσες ξένες επενδύσεις να αυξηθούν. Εκεί έχουμε ένα μεγάλο κενό. Πρέπει να δοθούν κίνητρα στον αναπτυξιακό νόμο. Σας λέω ότι έρχεται και άλλο πάνω από ένα, αλλά προσέξτε, κύριε Κουλούρη. Είπε και ο Γεωργιάδης. Ναι, αυτό το έχω ακούσει, αλλά εγώ βλέπω ότι σήμερα πραγματικότητα είναι ότι 2 χρόνια καθυστερούν να εγκριθούν οι αιτήσεις για τον αναπτυξιακό νόμο. Άρα υπάρχει πληθώρα λόγων και υποσχέσεων.
Ενώ τα πεπραγμένα υπολείπονται. Εμείς αυτό στελιτεύουμε την κυβέρνηση. Πρώτον, να κρατάει χαμηλότερα τον πύχη. Δεύτερον, να μην λέει πάρα πολλά όταν η ίδια δεν μπορεί να τα εφαρμόσει. Και τρίτον, οι πολιτικές και οι επιλογές που κάνει να είναι προς όφελος των πολλών μικρομεσαίων και ατομικών επιχειρήσεων. Γιατί αν δεν στηριχθούν τώρα, είτε με μέτρα στήριξης, είτε με ρευστότατο τραπεζικό σύστημα, φοβάμαι ότι θα είναι πολύ δύσκολο το μέλλον τους και καταλαβαίνω ότι αυτό συνεπάγεται και πολύ μεγάλη αύξηση του ποσοστού της ανεργίας στη χώρα. Και μια κουβέντα για το αν συνιστά κίνητρο για τις επενδύσεις η αξιοποίηση βιομηχανικών κτιρίων τα οποία έχουν εγκαταληφθεί. Προκειμένου και η εικόνα να αλλάξει και να βρει είναι, ο επενδυτής αυτό κάτι είναι μια διάταξη που ήρθε έτοιμο. Ουσιαστικά να δώσει μια δυνατότητα σε επενδύσεις που είχαν ενταχθεί στον αναπτυξιακό νόμο και έμειναν στάσιμες, να έρθει κάποιος επενδυτής και να τις ολοκληρώσει, ώστε να μην βλέπουμε τα κουφάρια που βλέπουμε ανά την επικράτεια. Αυτό είναι πολύ καλό. Μακάρι να βρεθούν οι επενδυτές να αξιοποιήσουν αυτές τις ημιτελείς κατασκευές και επενδύσεις. Όμως, επιτρέψτε να σας πω, ότι τουλάχιστον το 2020 στο κομμάτι των άμεσων ξένων επενδύσεων το μεγαλύτερο κομμάτι αφορούσε επενδύσεις σε κόκκινα δάνεια, σε ακίνητα και σε αυξήσεις των μετοχικών κεφαλαίων θυγατρικών εταιριών στη χώρα. Δεν είναι αυτές οι επενδύσεις, κύριε Κουλούρη, που χρειάζεται η χώρα σήμερα για να δώσουν και θέσεις εργασίας και προστιθέμενη αξία. Χρειάζεται άλλου τύπου επενδύσεις και θα πρέπει η κυβέρνηση αυτό να ενσωματώσει και την ελληνική τεχνογνωσία και βεβαίως να αξιοποιήσει και τον χώριο ανθρώπινο δυναμικό που νομίζω ότι είναι και το πολυτιμότερο κεφάλαιο της χώρας. Κύριε Κατρίνη, να σας ευχαριστήσω πολύ για την παρουσία σας στην εκπομπή Τηλέων όμως. Να είστε καλά, κύριε Κουλούρη. Καλό βράδυ. Και εμείς, κυρίες και κύριοι, στο σημείο αυτό να παρακολουθήσουμε αποσπάσματα από τις τοποθετήσεις των εισηγητών όλων των κομμάτων κατά τη συζήτηση στην Ολομέλεια της Βουλής του νόμου του Υπουργείου Ανάπτυξης και Επενδύσεων. Το νομοσχέδιο αυτό απλουστεύει ουσιαστικά την διαδικασία αδειοδότησης μικρών και μεσαίων επιχειρήσεων στους συγκεκριμένους κλάδους, μειώνοντας το γραφειοκρατικό βάρος και ενισχύοντας την ανταγωνιστικότητα της οικονομίας. Χρειαστήκατε 2 χρόνια προχωρώντας ιδιαίτερα καθυστερημένα στην ολοκλήρωση της διαδικασίας απλούστευσης. Και ενώ θα μπορούσαμε να παραβλέψουμε την χρονική καθυστέρηση, εντούτοις δεν μπορούμε να μην σημειώσουμε τις αυλεψίες, τις παραλήψεις και την προχειρότητα στον τρόπο νομοθέτησης. Ένα νομοσχέδιο που βελτιώνει τη σύσταση επιχείρησης, στην οποία η χώρα ήδη βρίσκεται σε πάρα πολύ καλή θέση συγκρινόμενη με άλλους υποτομείς ανταγωνιστικότητας. Όλο αυτό το νομοσχέδιο δεν είναι τίποτε άλλο παρά η εισαγωγή στο ελληνικό δίκαιο των προτάσεων, ξέρετε ποιανής. Της Παγκόσμιας Τράπεζας, παρακαλώ. Ο Υπουργός είπε πως αποτελεί μνημονιακή υποχρέωση από το 2016 της κυβέρνησης ΣΥΡΙΖΑ. Οπότε εμείς, αφού είμαστε εναντίον της πολιτικής των μνημονίων, όπου μόνο ένας τυφλός δεν βλέπει τη μοναδική στα παγκόσμια ιστορικά χρονικά καταστροφή που προκάλεσαν και συνεχίζουν δυστυχώς να προκαλούν στη χώρα μας, δεν έχουμε κανένα λόγο να το ψηφίσουμε. Αποτελεί, όπως είπε ο κύριος Υπουργός, ένα μνημονιακό νόμο, μια μνημονιακή δέσμευση. Δεν εναρμονίζεται όμως με τις πρακτικές των άλλων κρατών μελών της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Και στο σημείο αυτό, κυρίες και κύριοι, η εκπομπή «Τι λέει ο νόμος» έφτασε στο τέλος της. Σας ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Να είστε όλοι καλά.